Κυρίες και κύριοι φίλοι συνδρομητές της Cita Vision, έχουμε επιστρέψει στο παραλίμνη Αγία Ανάπα Ομόνοια σε ένα τετράλεπτο περίπου. Το πρώτο σύριγμα από τον ρέφερι της αναμέτρησης, τον Κώστα Ψευδιώτη. Σε ένα παιχνίδι, είπαμε και νωρίτερα στο pre-game, ότι οι δύο ομάδες είναι αχώριστες το τελευταίο διάστημα. Παίζουν συνεχόμενα παιχνίδια, το τρίτο στη σειρά μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα, ανάμεσα στην Αγία Ανάπα και την Ομόνοια μετά τα δύο του κυπέλου. Σήμερα υπάρχει αυτή η μάχη για τη 19η αγωνιστική. Η Αγία Ανάπα, η οποία παίζει με τον Κίτο κατά από τα δοκάρια, Μέρτακας, Αντωνίου, Μαρκόσκι και Φούσκο στην άμυνα. Αμυντικό χαφ θα παίξει ο Μπάμπα. Και θα έχει ουσιαστικά ενισχυμένο το κέντρο με τέσσερις παίχτες, Παναγιώτοβδα, Θεοδόρου, Μάρτσεφ και Τσουρτσουρίτς. Είναι οι τέσσερις ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα κινούνται ή δίπλα ή και λίγο πιο πίσω από τον προθυμένο του Σάβα Θεοδόρου, τον Ντάνιελ Χάμπερ. Αθανασίου, Παπαλής, Γεωργίου, Τζορτζής, Μέσιος, Εμγκούνη, Λιωτατής και Κουδέλης είναι αναπληρωματικοί για την Αγία Ανάπα. Να και ο ρέφερι, Κώστας Ψευδιώτης. Πάμε να δούμε δεκάδα της Ομόνοιας, να θυμηθούμε. Μορέιρα κατά τα δοκάρια, Λομπιανίτσε, Ρούνιε, Λεάντρο και Μαρκάσα. Η τετράδα της άμυνας, Ρόντρι, Κονομίδη στα αμυντικά, Χάφο, Ράμος, ως Δεκάρι, Ρούμπιο, Κίρμ στα δύο άκρα. Και στην κορυφή της επίθεσης, ο πρώτος χώρος του πρωταθλήματος, ο Μίκαελ Ποτέ. Εδώ είναι η δεκάδα της Αγίας Νάπας, η 11 πρώτη για τον Κώστα Καϊάφα, της Ομόνοιας διορθώνω. Αντιλαμβάνεστε ότι η ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει, γι' αυτό αυτό φαίνεται και από την εντεκάδα που παρατάσσει σήμερα ο Κύπριος τεχνικός, ουσιαστικά την εντεκάδα της προηγούμενης αγωνιστικής, με την Δόξα έχοντας Γιοργαλίδη, Γκαρσία, Ρουσιά, Μουλαζίμι, τον Νούνο Ασίς, τον Σαμούτη, τον Χάρη Κυριάκο, ο Κονομής, ο Ανδρέας Παναγιώτο, ο Φοφανά και ο Ανδρέας Κέμπρη στον πάγκο. Η Ομόνοια που είναι στη Σέντρα φυσάει στο παραλίμνη, με αρκετά, έτσι θα έλεγα, δυνατός να είναι ο αέρας αυτή την ώρα και όχι οι καλύτερες δυνατές θερμοκρασίες. Υπάρχει κρύο και θα το δείτε και αυτό και στα πλάνα αργότερα από την κερκίδα, αφού ο κόσμος που έχει έρθει εδώ στο γήπεδο προσπαθεί να προφυλακτεί όσο μπορεί. Να πω ότι στην κερκίδα της Ομόνοιας είναι μισογεμάτη η κερκίδα των φιλοξενούμενων, περίπου 800, κάπου εκεί ίσως και λίγο παραπάνω, οι οπαδοί του Τριφυλιού, σε ένα παιχνίδι το οποίο έχει ξεκινήσει εδώ και δευτερόλεπτα, με την Ομόνοια να έχει κατοχή και τον Λομπιανίτζε να γυρίζει στα μετώπιστεν για τον Κροάτη, τον Ιβάν Ρούνιε. Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Ο Κώστας Καϊάφας εδώ βλέπει την ομάδα του να πηγαίνει από νίκη σε νίκη μέσα στο 2015. Να και ο Σάββας Θεοδόρου. Γιώργος Κοσμάς είναι τιμωρημένος, γνωστό αυτό, και δεν έχει δικαίωμα να μπει στο γήπεδο σήμερα, οπότε παρακολουθεί το παιχνίδι από την Cita Vision. Μαρκάσα, πρώτες στιγμές στο παιχνίδι, δεν έχει καν συμπληρωθεί το λεπτό στην αναμέτρηση. Η Ομόνοια που είναι πριν από αυτή την αγωνιστική ήταν τρίτη με 32 βαθμούς. Εδώ καλή σέντρα, θα βγάλει την κεφαλιά ο Αντωνίου, επιμένει η Ομόνοια με τον Ράμος. Τώρα διώχνουν οι γηπεδούχοι σε ένα χώρο που κινείται ο Οικονομίδης. Ο Ράμος για τον Μαρκάσα, η Ομόνοια θέλει να μπει δυνατά στο παιχνίδι. Θα δούμε και ελπίζω θα πιάσει και καλό ρυθμό γενικά και από τις δύο ομάδες. Είναι δύο ομάδες που έχουν προσφέρει καλό θέμα στο ποδόσφαιρο, κυρίως στο πρωτάθλημα, κυρίως η Ομόνοια. Μαρκόφσκι προσπάθησε, πήγε να πάρει καλύτερη θέση ο Ρούμπιο. Λομπιανίτζε, μπάλα σε ένα χώρο που κινείται ο Ρόντρι. Ο Ράμος για τον Λεάντρο. Μετά την νίκη της ανόρθωσης πριν από λίγο απέναντι στην Νέα Σαλαμίνα, διαφοροποιούνται τα δεδομένα στην πρώτη πεντάδα του πρωταθλήματος, και αυτό διότι η ΑΕΚ χτες με την ισοπαλία κόντρα στον Οθέλο υποχώρησε στην πέμπτη θέση της βαθμολογίας, την έχει προσπεράσει η ανόρθωση. Ήταν ούτως ή άλλως και πιο πάνω λόγω διαφοράς στη μεταξύ της ισοβαθμία με την Ομόνοια. Η Ομόνοια ήταν τρίτη, ΑΕΚ τέταρτη, έτσι πλέον η ομάδα της Λάρνακας είναι στην πέμπτη θέση, παραμένοντας, περιμένοντας μάλλον να δει σήμερα τι θα πράξει η Ομόνοια και θα δούμε έτσι πώς θα διαμορφωθεί το όλο σκηνικό, αν δηλαδή υπάρξει ισοβαθμία ή κάτι διαφορετικό. Αυτή την ώρα πάντως και ήταν, είχε η Ομόνοια στο πρόγραμμα, με την ισοβαθμία που έχει μαζί με την ΑΕΚ Λάρνακας, είναι η Ομόνοια από πάνω, στην θέση παραπάνω από τους Λαρνακείς, με τους 32 βαθμούς που έχουν οι δύο ομάδες και το τριφύλι βέβαια με ένα παιχνίδι λιγότερο. Μαρκάσα. Τώρα βγαίνει μια μπαλιά εκεί που κινείται ο Ράμος, δεν θα προλάβει. Η Ομόνοια παίζει
με κόντρα τον άνεμο σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Είναι η φορά του προς την εστία που επιτίθεται η γηπεδούχος ομάδα. Και το γήπεδο του Παραλιμνίου είναι ένα, το Τάσος Μάρκου είναι ένα γήπεδο το οποίο έχει πρόβλημα όσο αφορά τις καιρικές συνθήκες και ειδικά με τον αέρα, όταν φυσάει δυνατά εδώ στην περιοχή. Παλιά που βγήκε δεν μπόρεσε ο Βεσελίν Μάρτσεφ. Με τον Μαρκάσα έκανε την κίνηση ο Μέρτακας. Πάλι ο Ρενάτο Μαρκάσα θα αναγκαστεί να γυρίσει πίσω για τον Μορέιρα. Μετά στο αγώνα μια προσφορά του καφέ Mr. Brown. Χορηγός μετάδοσης της αναμέτρησής μας. Λομπιανίτζε για τον Ρούνιε. Ποτέ. Ο Μαρκόσκι, ο Χάμπερ. Βλέπετε, όταν, θα το δούμε καλύτερα όταν ανοίξει το πλάνο και επιτίθεται η Ομόνια, ότι ο Μπάμπα είναι ο μοναδικός παίχτης μπροστά από την τετράδα της άμυνας εκεί στα αμυντικά χαφ για τους γηπεδούχους. Αυτό που έλεγα νωρίτερα, δηλαδή ότι είναι ο παίκτης ο οποίος ουσιαστικά θα είναι ο μοναδικός καθαρόαιμος αμυντικός μέσος. Οι υπόλοιποι θα δίνουν βοήθειες και θα έχουν πολλά τρεξίματα μέσω επιθετικά. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Με την Ομόνια να έχει κατοχή και τον Μορέιρα να ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Πάμε και μια πρώτη βόλτα στον αγωνιστικό χώρο, στους πάγκους εκεί. Είναι ο Άρης Κυριάκου. Άρη, δύο προπονητές όρθιοι από το ξεκίνημα του αγώνα, μεταφέροντας πρώτες οδηγίες, αν και είναι πολύ νωρίς έτσι για συμπεράσματα. Είναι πολύ νωρίς. Αφότεροι τόσο ο Κώστας Καϊάφας όσο και ο Σάββας Θεοδόρου προσπαθούν να τονώσουν το ηθικό και να καλύψουν κάποιες γραμμές, κυρίως ανασταλτικά των ομάδων τους. Από τους γηπεδούχους πολλές φωνές για την κάλυψη θέσεων και την τακτική της Αγίας Νάπας στο αμυντικό κομμάτι. Όντως βλέπουμε τη διπλή ζώνη άμυνας και τον Μπάμπα να είναι ο παίχτης που παίζει μπροστά από την τετράδα άμυνας των γηπεδούχων, και από την μεριά της Ομόνια με τον Κώστα Καϊάφα να ζητά συνεχώς από τους παίχτες του να πιέζουν ψηλά ώστε να κερδίσουν μπάλες, και ακούτε συνέχεια το press από τον προπονητή των Πρασίν. Μάλιστα. Λοιπόν, πίσω στο παιχνίδι μας, μάχες εκεί στη μεσαία γραμμή με τον Μαρκάσα να γυρίζει για τον Λεάνδρο, να βγάζει αυτός μια παλιά εκεί που είναι ο Λευτέρης Μέρτακας, έδιωξε με τον Ρούνιε να πηγαίνει πάνω στην μπάλα. Δεν έχουμε δει ακόμα κάποια καλή φάση στο παιχνίδι. Σε ένα πρώτο πεντάλεπτο συμπληρωμένο ότι η Ομόνια έχει περισσότερο κατοχή μπάλας, αφού ελάχιστες φορές κατάφερε να περάσει από την γραμμή της σέντρας η γηπεδούχος ομάδα, αλλά δεν έχουμε δει, επαναλαμβάνω, κάποια φάση ούτε από τους μεν ούτε από τους δε. Ο Ρούνιε για τον Λομπιανίτζε. Πάλι ο Κροάτης. Ο Ράμος. Πρέπει να έχει κάποια βοήθεια εκεί, αφού δεν υπάρχει συμπαίκτης του λίγο πιο μπροστά. Έτσι αναγκάζεται να γυρίσει λίγο πιο πίσω εκεί που κινείται ο Γιώργος Οικονομίδης. Ρούμπιο. Ο Ράμος. Είχε το χώρο, δεν έκανε κάποιο σουτ, δεν έκανε βήμα κίνηση να πλησιάσει προς την εστία του Κίτου. Μια κάθετη παλιά δεν περνάει για τον Άλεξ Ρούμπιο από τον Μαρκάσα. Έγινε το λάθος από τους γηπεδούχους, από τον Παναγιώτοφ, και πήραν της Ομόνιας με τον Ρενάτο Μαρκάσα. Έχει αρκετά τρεξίματα σε αυτό το πρώτο κομμάτι του αγώνα και περνάει από τα αριστερά πολύ μπάλα από την πλευρά της Ομόνιας. Φάουλ για την φιλοξενούμενη ομάδα, θα το κάνει ο Μάρτσεφ πάνω στον Ρούνιε. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Πήγε με δύναμη ο Βούλγαρος πάνω στον Κροάτη. Λεάνδρο για τον Οικονομίδη. Πάλι ο Λεάνδρο. Αλλάζει μπαλιά για τον Ρούμπιο. Πρώτη κεφαλιά από τον Φούσκο. Επιμένει ο Ομόνια με τον Ρόντρι. Θα περάσει για τον Λομπιανίτζε. Χαμηλά η μπαλιά για τον Ρόντρι εκ νέου. Πάλι ο Λομπιανίτζε. Ρούμπιο μέσα στην περιοχή. Θέλει να κάνει το γύρισμα. Θέλουν να διώξουν όπως και θα το κάνουν με τον Μπάμπαϊ της Αγίας Νάπας για να παραχωρήσουν το πρώτο κόρνερ στο παιχνίδι. Είναι για την Ομόνια στο 8. Εδώ είναι η φάση. Στην προσπάθεια του Ρόντρι με τον Λομπιανίτζε. Ο Ρούμπιο στη συνέχεια το γύρισμα. Και όπως οι γηπεδούχοι σε ένα πρώτο κόρνερ με τον Κριστοβάο Ράμος να πηγαίνει για να το εκτελέσει. Φέρνει κόσμο η Ομόνια στα καρέ του Κίτου. Οπότε πρώτος και καλύτερος εκεί.
χαμηλά. Είπαμε φυσάει στο γήπεδο. Τώρα το σουτ καλό, Τίτος. Η μπάλα έχει μπει σε πλάγιο. Πάρα πολύ καλό σουτ από τον Ρόντρι. Αυτός θα πάρει την μπάλα, θα την δώσει τον Μαρκάσα. Καλή πρώτη, πολύ καλή στιγμή στο παιχνίδι. Από το δυνατό σου του Ρόντρι έδιωξε δύσκολα ο Κίτος. Η μπάλα δεν βγήκε μάλιστα εκτός. Βγάλε μπαλιά, δυνατή ο Κίτος, πάει ο Μάρτσεφ. Υπάρχει σφύριγμα για φάουλ υπέρ της Αγίας Νάπας. Πάλι θα κάνει ο Οικονομίδης, εκτελέστηκε γρήγορα ο Παναγιώτο. Νέο φάουλ εκεί. Πήγε με δύναμη αυτή τη φορά. Να το ξαναδούμε. Το φάουλ που σφυρίχτηκε πάνω για τον, στον Ρούμπιο. Πάνω στον Βασίλη Παναγιώτοφ. Εδώ είναι η φάση. Αυτό είναι το φάουλ που σφυρίξε ο κύριος Ψευδιώτης. Διαμαρτύρεται ο Ρούμπιο. Και αυτό είναι το προηγούμενο σούτ. Η βολίδα του Ρόντρι. Βλέπετε δύσκολα διώχνει ο Κίτος. Αγία Νάπα που στην φάση που εξελίχθηκε κέρδισε ένα φάουλ. Αρχικά πιο πλάγια αριστερά και το εκτέλεσαν γρήγορα οι γηπεδούχοι για να έρθει 2-3 δευτερόλεπτα μετά το φάουλ σε σαφώς καλύτερη θέση για τους γηπεδούχους, με τον Ζαχαρία Θεοδόρου να πηγαίνει για να το εκτελέσει. Την Αγία Νάπα να έχει φέρει 6 παίχτες κοντά στα καρέ, στην εστία μάλλον του Χωσέ Μορέιρα. Πρώτη επικίνδυνη κατάσταση για τα καρέ της Ομόνιας στο παιχνίδι, στο δεκάλεπτο με τον Θεοδόρου. Είπαμε, είναι η πρώτη φάση που η Αγία Νάπα μπορεί να απειλήσει. Στημένη φάση στο παιχνίδι. Παρατηρήσα τον κύριο Ψευδιώτη στο Ρόντρι και στον Χάμπερ. Από οι δύο ποδοσφαιριστές. Προφανώς κάποια αλληλώς προξήματα εκεί. Αυτά συμβαίνουν έτσι άλλως, ειδικά σε στημένες φάσεις. Λοιπόν, Θεοδόρου σφυρίζει ο Ψευδιώτης. Τώρα εκτελεί γκολ, 1-0. Τρομερή εκτέλεση από τον Ζαχαρία Θεοδόρου. Να που η Αγία Νάπα στην πρώτη επίσκεψη στα καρέ της Ομόνιας σκοράρει με μια ασύλληπτη εκτέλεση φάουλ από τον Ζαχαρία Θεοδόρου. Στην κλειστή γωνία του Μορέιρα θα νικήσει τον πορτιέρο της Ομόνιας. Αγία Νάπα, Ομόνια 1-0 στο δεκάλεπτο. Με ένα γκολ πραγματικά για highlight από τον νεαρό. Σκοράρει στο δεκάλεπτο και η Αγία Νάπα πάει να κάνει αυτό που έκανε την προηγούμενη αγωνιστική, όταν από στημένη φάση με τον Ερμή, με τον Τσούρτσουρτς όμως τότε, πέτυχε 2 γκολ και έβαλε πολύ πίεση στον αντίπαλο, και αυτό κάνει τώρα. Εδώ πανέμορφη εκτέλεση φάουλ. Βλέπετε πόσο φάλτσο βάζει στην μπάλα, δεν μπορεί ο Μορέιρα, έχω εντύπωση βρήκε λίγο μπάλα ο πορτιέρο της Ομόνιας, θα καταλήξει αυτή στα δίχτυα. Στο 11 η Αγία Νάπα προηγείται με 1-0 του Τριφυλιού. Και αλλάζουν νωρίς τα δεδομένα στο παιχνίδι. Αποκτά πλέον τεράστιο ενδιαφέρον. Νάτος εδώ ο σκόρερ το πανηγυρίζει μπροστά στην κεντρική κερκίδα στο Τάσος Μάρκου. 1-0 με το Θεοδόρου. Άρη αλλάζουν οι ισορροπίες. Ένα γκολ πάρα πολύ όμορφο. Εξαιρετική εκτέλεση φάουλ από τον νεαρό. Πώς το πήραν από τον πάγκο της Αγίας Νάπας, τι είχαμε εκεί? Και ουσιαστικά στην πρώτη στημένη μπάλα, στην πρώτη φάση της Αγίας Νάπας. Οπότε πανηγυριστήκε διόντως αυτό τον γκολ. Και πριν εκτελέσει το φάουλο ο Ζαχαρίας Θεοδόρου, είχε οδηγίες από τον προπονητή του να εκτελέσει δυνατά στην εστία. Κάτι που δεν ξέρω αν άκουσαν στην Ομόνια. Ο Θεοδόρου... με του είπε χτύλημα... δηλαδή ο Σάββας ο Θεοδόρου, κατευθείαν απευθείας να το εκτελέσει. Μάλιστα. Κάτι που άκουσε. Πάει τώρα στον πάγκο, άρισε κοντά. Τι ακριβώς γίνεται, διαμαρτύρεται για τα φάουλ που δόθηκαν για τα δύο φάουλ ο Κώστας Καϊάφας υπέρ της Αγίας Νάπας. Ναι. Είναι κοντά και ο τέταρτος. Ό,τι μπορείς να... Είχε μια συνομιλία προηγουμένως με τον τέταρτο, τον τέταρτο, τον Κώστα Νικολάου, ναι. Ακριβώς, και τώρα τον φώναξε ο τέταρτος τον διετή. Είχε κοντά και ο Ιωακίμ. Τα παράπονα που έκανε ο τεχνικός της Ομόνιας για τα δύο φάουλ. Για τα δύο φάουλ φαντάζομαι, έτσι, αλλά και κυρίως για το δεύτερο. Λοιπόν, τώρα έχουμε φάουλ πάνω στον Μίκαλ Ποτέ, ο οποίος είναι κάτω, φωνάζει κοντά το Ψευδιώτης. Να δούμε κάρτα, όχι, όχι, συστάσεις. Συστάσεις στον Γιάννη Αντωνίου, δυνατό φάουλ εδώ πάνω στον Μίκαλ Ποτέ. Προφανώς το επόμενο θα είναι κάρτα και θα το ξαναδείτε. Βλέπετε εδώ, πάει με δύναμη την ώρα που είναι έτοιμος να διεκδικήσει μάλλον ο Μίκαλ Ποτέ.
Γι' αυτό και διαμαρτυρίες από πλευράς Ομόνιας για κάρτα στον αμυντικό της Αγίας Νάπας. Ο Ρούνιε. Η Ομόνια πλέον είναι πίσω στο σκορ. Καλύτερα αντιδράση. Μπήκε πιο δυνατά στο παιχνίδι. Δεν είχε κάποια μεγάλη φάση. Για ένα πολύ καλό σούτ από το Ρόντρι στο δεκάλεπτο. Έχει κατοχή μπάλας, αλλά η ουσία στο παιχνίδι ανήκει στην Αγία Νάπα. Όταν με την εκτέλεση φάουλ στο 11 από τον Ζαχαρία Θεοδόρου πήρε προβάδισμα. Ο Ρούμπιο δεν μπόρεσε. Μπάλα είναι κόρνερ για την Ομόνια. Αλλά και την προσπάθεια ο Φούσκο. Για να διώξει, είχε πάρει θέση ο Ρούμπιο για να κάνει κάποια πάσα σέντρα προς τους συμπαίκτες του και βρήκε τον Αργεντίνο εδώ. Αθελά του γιατί το πόδι ήταν ήδη σηκωμένο, περίμενε την μπάλα ο Ρούμπιο. Γι' αυτό και σωστά ο βοηθός έδειξε το κόρνερ. Ο Μαρκάσα στο 14 όλα αυτά. Τώρα εκτελεί με φάλτσο, κεφαλιά από τον Λομπιανίτζε, ο Ρούμπιο. Προσπαθούν να απομακρύνουν τις Αγίας Νάπας. Οικονομίδης για τον Μαρκάσα εκ νέου. Βγάζει νέα μπαλιά, κεφαλιά, ανάποδο ψαλίδι, ωραία ευκαιρία, μεγάλη. Τώρα το σουτ, τρομερή φάση. Διώχνουν όπως της Αγίας Νάπας την φάση μέχρι στιγμής του αγώνα με το κοντινό δυνατό σουτ από τον Σλοβαίνο, τον Άντρας Κιρ. Θα το δούμε σε πολύ λίγο το replay. Με εξουδετερωμένο τον Κίτο, η Ομόνια χάνει τεράστια ευκαιρία. Αυτή είναι η καλύτερη φάση στο παιχνίδι για τους πράσινους στο 15. Με το δυνατό κοντινό σουτ του Άντρας Κιρ έδιωξαν σχεδόν πάνω στη γραμμή της Αγίας Νάπας. Θέλω να δω ακριβώς ποιος παίχτης ήταν, γιατί εξελίχθηκε γρήγορα. Το σίγουρο ήταν ο Κιρ αυτός ο οποίος έκανε το σουτ. Ο Ράμος. Η Ομόνια που θέλει να επιτεθεί εκ νέου. Πήραν οι της Αγίας Νάπας και βγαίνουν τώρα αυτοί στο προσκήνιο. Με τον Μέρτακα έγινε το λάθος. Ο Οικονομίδης έβγαλε ωραία άμυνα. Αλλάζει συνεχώς κάτοχο η μπάλα με την Ομόνια τώρα να βγαίνει στο προσκήνιο. Με τον Κιρμ βγάζει άμυνα ο Φούσκο. Πρώτου Ρούμπιο. Εδώ θα μπορούσαν να γίνουν επικίνδυνοι πράσινοι. Και είναι η σειρά τώρα της Αγίας Νάπας. Υπάρχει σωστά υπόδειξη για offside. Τζούρτσουρις ήταν. Το διορθώνω Μάρτσεφ. Το ξαναδούμε εδώ. Και η προηγούμενη φάση, κοιτάξτε εδώ την ευκαιρία που κάνει η Ομόνια με τον Λεάντρο να κάνει το ανάποδο. Και είναι εκεί ο Κιρμ, το δυνατό σου, την μπάλα. Φεύγουν, την διώχνουν μάλλον όπως η της Αγίας Νάπας. Θέλω να το δούμε και από άλλη κάμερα. Θα παρακαλέσω αν υπάρχει αυτό το τελευταίο για να δω ποιος παίκτης ήταν αυτός ο οποίος έδιωξε. Ήταν και ο Κίτος εκεί κοντά. Ο Ράμος για το Ρόντρι. Ο Μαρκάσα την κεφαλιά. Αντωνίου. Πάλι ωραίο είναι το Μαρκάσα. Θέλει να περάσει. Φάουλ πάνω στη γραμμή. Σε πάρα πολύ καλό σημείο για την Ομόνια αυτή τη φορά το φάουλ. Και κάρτα στον Μπάμπα. Πρώτη στο παιχνίδι. Το τσεπάκι του κύριου Ψευδιώτη. Τα κάνει όλα ο Μαρκάσας αυτή την φάση. Εδώ καθαρή φάση. Νομίζω το φάουλ που κάνει ο Μπάμπα. Ένα βήμα πριν πει μέσα στην περιοχή ο Ρενάτο Μαρκάσα. Που πέρασε όποιον βρήκε. Ο Μπάμπα πήρε την κάρτα. Να το διορθώσουμε παρακαλώ. Λοιπόν, φάουλ σε πάρα πολύ καλό σημείο για την Ομόνια. Ουσιαστικά στο σημείο που ήταν το φάουλ της Αγίας Νάπας το 11 με τον Θεοδόρου. Με τον Άντρας Κιρμ να έχει πάρει λίγα μέτρα φόρα. Είναι κοντά και ο Οικονομίδης. Τρεις παίκτες Ομόνιας μέσα στην περιοχή του Κίτου. Θα πάει προφανώς για απευθείας ο Κιρμ. Περιμένουμε σύρριγμα του Ψευδιώτη. Τώρα εκτελεί ο Σλοβαίνος. Η μπάλα δοκάρει και έξω. Ο Ράμος προσπαθεί. Συνεχίζεται τη φάση. Νέο σουτ. Θέλουν να διώξουν τις Αγίας Νάπας και αυτό θα καταφέρουν. Μεγάλη στιγμή για την Ομόνια στο δοκάρι από την εκτέλεση φάουλ του Άντρας Κιρμ. Ο Χάμπερ αφήνει εκτός για την Αγία Νάπας στο 18. Η Ομόνια χάνει μεγάλη ευκαιρία. Βλέπετε δοκάρι και έξω. Προσπάθησε ο Ράμος στη συνέχεια, οπότε δεν μπόρεσε. Εδώ και πάλι τραντάζει την οριζόντια δοκό. Η Ομόνια χάνει την καλύτερη της ευκαιρία στο 18.
με την απευθείας εκτέλεση φάουλ από τον άντρα Σκύρν και το δοκάρι. Να ανακόπτει την πορεία της μπάλας προς τα δίχτυα. Και στην εξέλιξη, εδώ είναι η προσπάθεια, να το δούμε εδώ τώρα, γιατί υπάρχει προσπάθεια της Ομόνιας με τον Ποτέ. Είδατε και στην προηγούμενη φάση ότι έκανε σούτ ο Λομπιανίτζε, ήταν πολύ κοντά. Ο Φούσκο, η μπάλα βρήκε πάνω στο χέρι του. Προφανώς το διαιτής είδε ότι είναι σε πολύ κοντινή απόσταση ο παίκτης της Αγίας Νάμπας. Αν το έχει δει, εδώ υπάρχει το offside του Μάρτσεφ. Και ως μη γενόμενη φάση. Περιπετειώδης φάση για την Ομόνια. Πάντως Άρη, η προηγούμενη με το δοκάρι, με την προσπάθεια των Πρασίνων να κάνουν ένα δεύτερο σούτ χωρίς να τα καταφέρουν. Παραμένει αυτό το 1-0. Πάντως αυτός που να δούμε τώρα την φάση. Ο Αντωνίου θα διώξει. Εκεί που είναι ο Φούσκο, τρέχει ο Ρούμπιο. Μπάλα είναι για την Ομόνια. Να δούμε αυτή τη φάση και να τα πούμε συνέχεια, Άρη. Λομπιανίτζε. Κοντά τελικά ο Λομπιανίτζε για τον Γιώργο Οικονομίδη. Τώρα η σέντρα, κόρνερ, τρίτο στο παιχνίδι για το Τριφύλι. Δεν έχει κερδίσει κάποιο κόρνερ. Η Αγία Νάπα 0-3 είναι τα κόρνερ μέχρι στιγμή, στο 20 λεπτό. Πάει πάλι ο Μαρκάσα για να το εκτελέσει. Ο Σκαϊάφας ανήσυχος βλέπει την ομάδα του να είναι πίσω στο σκορ από το 10 λεπτό με τον γκολ του Θεοδόρου. Μαρκάσα με πολύ φάλτσο, κήτος με τις γροθιές, όπως ο Τσούρτσουριτς δεν μπόρεσε να διώξει, μπάλα πήγε για τον Ράμος. Τώρα μια μπαλιά στην άλλη πλευρά, ο Ρούμπιο, Μαρκόφσκι και φάουλ του Ρούμπιο πάνω στον Μαρκόφσκι. Ποιος δείχνει να πονάει πάρα πολύ, ακούστηκαν μέχρι εδώ πάνω οι φωνές από τον αμυντικό της Αγίας Νάπας. Είναι κάτω και ο Ρούμπιο. Για το ξαναδούμε. Προσπάθεια του Μαρκόφσκι να διώξει. Α, εκεί ψηλά το πόδι του Ρούμπιο. Υπάρχει φάουλ και δεν ξέρω τώρα αν... Δεν πρέπει να είναι κάτι για το σοβαρό. Δεν βλέπω ιατρικό την να μπαίνει μέσα. Όχι, θα σηκωθεί ο Μαρκόφσκι λοιπόν. Αυτή είναι νωρίτερα η φάση που διαμαρτύρθηκαν για το φάουλ του Οικονομίδη. Και αυτό είναι η διεκδίκηση μπάλα στη συνέχεια. Εδώ νομίζω ότι ήταν πολύ αυστηρό το φάουλ. Στην πρώτη φάση εδώ, ακόμα και εδώ είναι αυστηρό. Εν πάση περιπτώσει εδώ φαίνεται ότι μπορεί να υπάρχει φάουλ, αλλά στην δεύτερη είναι πολύ πιο αυστηρή η υπόδειξη του φάουλ. Ήρθε λίγο ατσαλά ο Ρούμπιο, αλλά ήταν τη φάση και στο σημείο του γκολ. Και εδώ είπαμε, είναι πάρα πολύ κοντά ο Λομπιανίτζε. Την ώρα που κάνει το σούτ για να διώξει ο Φούσκο, έχοντας επαφή με το χέρι, αλλά σωστά εδώ δεν δείχνει κάτι ο διαιτητής. Μακριά ο Μαρκόφσκι. Γεμάτο παιχνίδι μέχρι τώρα. Άρη 21 λεπτά, ένα γκολ. Αρκετές φάσεις δοκάρι για την Ομόνια. Παράπονα, όλα τα έχει ο αγώνας. Και πολύ έτσι ένταση, πολύ δυνατό παιχνίδι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Το ψάχνουν και οι δύο το αποτέλεσμα. Ναι, για αυτός που πρέπει να αισθάνεται άτυχος μέχρι στιγμή στο παιχνίδι είναι ο Αντρές Κίρμ. Ο Σλοβαίνος εξτρέμ της Ομόνιας που έχασε τις δύο κλασικότερες φάσεις που έβγαλαν πράσινη μέχρι στιγμής. 15 και στο 18, σωστά. Ναι, ακριβώς. Ναι. Ο κ. Καϊάφας πάντως φωνάζει συνεχώς τους παίχτες του να δίνουν γρήγορα την μπάλα ώστε να υπάρχουν οι κινήσεις και να πατούν περισσότερο στην αντίπαλη περιοχή. Οι δε γηπεδούχοι ακούγονται οι φωνές του Σάββα Θεοδόρου συνεχώς για καλύτερα μαρκαρίσματα και καλύτερες κοντινές πάσες. Γιατί σε πολλά και τακτά διαστήματα η Αγία Νάπα πασάρισε αντίπαλο και αυτό σίγουρα καθόλου δεν αρέσει στους γηπεδούχους. Μάλιστα. Οπότε έδωσε την κοντινή πάσα για τον Οικονομίδη. Η μονέα που είναι μπροστά με τον Κίρμ κάνει και το σούτεξ. Προσπάθησε και εδώ ο Σλοβαίνος να γίνει πιο απειλητικός. Βλέπετε τον Κώστα Καϊάφα απογοητευμένος. Να τους ο άντρας Κίρμ. Αλλά δεν μπόρεσε να με το σούτ αυτό που έκανε να στείλει την μπάλα προς την εστία του Κίτου. Πέρασε 5-6 μέτρα μακριά από τον πορτιέρο της Αγίας Νάπας. Μέρα σήμερα πάντως όσον αφορά τις μεταδόσεις μας εδώ στην Cita Vision είναι πάρα πολύ πλούσια. Θυμίζω ότι λίγο αργότερα από την Nova, από τα κανάλια της Nova που έχετε επίσης την ευκαιρία να τα παρακολουθείτε από την πλατφόρμα της Cita Vision ζωντανά το μεγάλο ντέρμπι στην Ελλάδα. ΠΑΟΚ Ολυμπιακό σε μία ώρα και κάτι αυτό το παιχνίδι. Ιταλικό ποδόσφαιρο το βράδυ Ίντερ Παλέρμο αλλά και Σαμπιονά Λιόν Παρί Σεν Ζερμέν.
Πολύ γεμάτο Σαββατοκύριακο. Νομίζω το βιώσατε, το ζήσατε εδώ στην Cita Vision. Αύριο κοντά μας ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι όσον αφορά τη μάχη της εξάδας στο Κυπριακό Πρωτάθλημα Ερμής ΑΕΛ. Ζωντανά από την Cita Vision, Cita Vision Sports. Ένα αυτό το παιχνίδι στις 7 η ώρα. Αύριο Δευτέρα. Πάντως αυτές τις μέρες, Άρη, νομίζω ότι από πλευράς ποδοσφαίρου όχι το θέαμα δεν λείπει απλά, αλλά είναι παραπάνω από το κανονικό. Υπάρχει και φουλ αγωνιστική. Εδώ είναι το γκολ που χωρίζει τις δύο ομάδες, την Αγία Νάπα και την Ομόνια, στο 11. Την απευθείας εκτέλεση φάουλ του Ζαχαρία Θεοδόρου. Τον παίκτη της Αγίας Νάπας να πανηγυρίζει. Λοιπόν, φουλ αγωνιστική στην Αγγλία μεσοβδόμαδα. Champions League την επόμενη εβδομάδα. Και στην τελική ευθεία μπαίνει και το Κυπριακό Πρωτάθλημα όσον αφορά την κανονική περίοδο. Ο Μαρκάσα για τον Ρόντρι, εκεί έφτασε η μπάλα. Θα βρει τον Λομπιανίτζε χωρίς να τα καταφέρει. Ο Ρούμπιο, τώρα η μπάλα πήγε στον Γεωργιανό. Ρόντρι, η σέντρα καλή, προσπαθεί ο Ράμος, διώχνει ο Μέρτακας. Τσούρτσουριτς ψάχνει για τον Μάρτσεφ, ο οποίος αυτός παίζει. Έκανε το λάθος ο Μορέιρα, τρέχει ο Μάρτσεφ, ευτυχώς ήταν ο Ρούνι εκεί για την άμυνα της Ομόνιας και μπόρεσε και έδιωξε. Εδώ κακή εκτίμηση από τον Χωσέ Μορέιρα, που παραλίγο να στοιχήσει αν ο Μάρτσεφ προφανώς είδε ότι είναι χαμένη η μπάλα για την ομάδα του, αλλά δεν υπολόγισε ότι ο Μορέιρα θα κάνει αυτό το λάθος. Και στη συνέχεια ο Ιβάν Ρούνι παραχώρησε το πλάγιο out για την Αγία Νάπα. Νέο πλάγιο, αυτή τη φορά είναι για την Ομόνια. Θα κερδίσει ο Λομπιανίτζε από τον Μάρτσεφ. Εδώ κοιτάξτε τι έγινε νωρίτερα. Κακή εκτίμηση του Μορέιρα, έσκασε μπάλα μπροστά του. Έτρεξε όπως πίσω, είχε προλάβει ο Ρούνιε και απομάκρυνε. Ο Κίρμ για τον Μαρκάσα. Βγαίνει μια μπαλιά για τον Ποτέ, κοντά ο Αντωνίου. Ο Ποτέ έκανε το λάθος, ο Μπάμπα από μακρινέ, Οικονομίδης. Παιχνίδι που έχει καλό ρυθμό. Στο μεγαλύτερο διαστημά του ο Χάμπερ. Αρκετά πιο πίσω ο Καναδός. Είπαμε, η Αγία Νάπα έχει εσωτερικές αλλαγές όσον αφορά το πλάνο που παρέταξε, παρουσίασε στις πλήστες από τις προηγούμενες αγωνιστικές. Βλέπετε ότι ο Χάμπερ σε αυτά τα τελευταία 7-8 λεπτά, παραπάνω μάλλον, παίζει κυρίως στη μεσαία γραμμή, έχοντας τον Μάρτσεφ στην κορυφή της επίθεσης. Εν πάση περιπτώσει, όποτε μπόρεσε η Αγία Νάπα να βγει στο προσκήνιο. Οικονομίδης. Η Ομόνια που ψάχνει να βρει τρόπο να ξεκλειδώσει τα μετόπιστεν των γηπεδούχων. Μέρτακας που άφησε για τον Τσούρτσουριτς. Παλιά πάντως για τον Μάρτσεφ δεν είναι καλή. Ο Λομπιανίτζε εύκολα θα ξεκινήσει εκ νέου προσπάθεια για την Ομόνια, για τον Ποτέ. Με τη μία αυτό στο Ρούμπιο, κεφαλιά από τον Φούσκο, σε πλάγιο είναι για την... Έχει δώσει φάουλ. Όχι, για την Ομόνια είναι. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση, στη μονομαχία του Φούσκο με τον Ρούμπιο. Είχε μια επικοινωνία του διαιτή με τον βοηθό. Τελικά ο βοηθός, ο κύριος Βίκτορος, έδωσε το πλάγιο. Ράμος. Οικονομίδης. Λομπιανίτζε θέλει να περάσει το Χάπερ, δεν θα τα καταφέρει. Πήρε ο επιθετικός της Αγίας Νάπας. Κρατάει και μπάλα υπό την πίεση του Λομπιανίτζε για τον Μπάμπα. Και αυτός με τη μία για τον... έψαξε να βρει τον Παναγιώτοφ. Η άμυνα από τον Ρούνιε. Υποβολή από τον Κροάτη, πλάγιο για την Αγία Νάπα. Έχουμε ξεπεράσει τα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Από το 11 έχει ανοίξει το σκορ, εδώ στο Τάσος Μάρκου. Εμιλιάνο Φούσκο, το πλάγιο του Αργεντίνου, κεφαλιά από τον Ρούνιε. Θα κρατήσει μπάλα ο Φούσκο, σηκωμένο το σημειάκι του βοηθού. Σε θέση offside είναι ο Βεσελίν Μάρτσεφ. Εδώ είναι πιο μπροστά, καθαρή φάση.
Μορέιρα για τον Λοπιανίδη. Η Ομόνια, η οποία μετά το σημερινό παιχνίδι ξεκινάει μια σειρά από ντέρμπι. Βλέπετε εδώ και τα offside 3-0 μέχρι στιγμή στον αγώνα. Έχει τον Απόλλωνα εντός, το ΓΑΣΥΠΗ στην επόμενη αγωνιστική. Και περιμένουμε να δούμε και τις ημερομηνίες που θα οριστούν οι αγώνες, αφού η ΚΟΠ μέχρι τώρα δεν έχει ορίσει τις ημερομηνίες και τις ώρες των αγώνων για τις τρεις τελευταίες αγωνιστικές της κανονικής περίοδου. Κάτι το οποίο θα γίνει μέσα στο επόμενο 48ωρο. Θα περιμένουμε να δούμε λοιπόν πότε θα γίνει το ντέρμπι της Ομόνιας με τον Απόλλωνα. Εδώ ο Ρούμπιο θέλει να περάσει, η πάσα δεν έφτασε για τον ποτέ. Έδιωξε, προσπάθησε να διώξει ο Αντωνίου, έδιωξε όμως στη συνέχεια ο Μαρκόφσκι. Αυτός είναι που απομάκρυνε. Έλεγα λοιπόν ότι η Ομόνια την επόμενη αγωνιστική παίζει με τον Απόλλωνα στο ΓΑΣΥΠΗ. Πάει Τσίριο για να αντιμετωπίσει την έτερη ομάδα της Λεμεσού, την ΑΕΛ, στην 21η αγωνιστική. Και η 22η αγωνιστική παίζει με το ΑΠΟΕΛ ως τυπικά γηπεδούχος στο ΑΠΟΕΛ. Τρία σπουδαία ντέρμπι για την Ομόνια στις επόμενες ισάριθμες αγωνιστικές. Ο Ρούμπιο, η σέντρα παράλληλα από την εστία του Κίτου, θα προλάβει. Όχι, δεν προλάβει, μάλλον να το μαρκάσει. Στην πλευρά της Αγίας Νάπας στο πρόγραμμα. Έχει την επόμενη αγωνιστική έξοδο στο Τσίριο με την ΑΕΛ. Θα δούμε και πάλι εδώ τις ευκαιρίες Ομόνιας στο σούτ από τον Ρόντρι. Το ανάποδο του Λεάνδρο, έρχεται ο Κίν, βλέπετε από κοντινό σημείο. Μπάλα σχεδόν πάνω στη γραμμή έδιωξαν της Αγίας Νάπας και ο ίδιος παίκτης ο Σλοβαίνος στο φάουλ που εκτέλεσε και στο δοκάρι που είχε στο 18. Πες είναι χαμηλές ευκαιρίες μέχρι στιγμής Ομόνιας, αυτά τα πρώτα 30 λεπτά του αγώνα. Έλεγα για την Αγία Νάπα ότι ακολουθεί η ΑΕΛ εκτός έδρα στο Τσίριο. Παίζει μετά εδώ στο Παραλίμνη με τον Οθέλο και τελευταία αγωνιστική στο Αμόχωστος με την Νέα Σαλαμίνα. Τσούρτσουριτς θέλει να περάσει τον Ρόντρι. Έδωσε για τον Θεοδόρου, κάθεται για τον Χάμπερ δυνατή. Δεν υπήρχε ο Σάιντ, αλλά δεν προλάβαινε ο Χάμπερ. Την κάθετη που έβγαλε ο σκόρερ της Αγίας Νάπας, ο Ζαχαρίας Θεοδόρου. Εδώ η προσπάθεια του Τσούρτσουριτς με τον Ρόντρι. Πλάγιο για την Αγία Νάπα. Με το Λευτέρη Μέρτακα να το... Έπαιρνε τον Κώστα Καϊάφα με πόση προσοχή παρακολουθεί το παιχνίδι. Η αγωνία των προπονητών σαφώς είναι πολύ μεγαλύτερη και από αυτού των ποδοσφαιριστών, διότι βλέπουν ακριβώς τι γίνεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Φάουλ για την Αγία Νάπα, φάουλ στον Μάρτσεφ. Έφερε τώρα τον Χάμπερ στην κορυφή της επίθεσης. Κατοχή συντριπτικά υπέρ της Ομόνιας στο 69-31 μέχρι στιγμής, αυτά τα 31 λεπτά αγώνα. Μέρτακας. Τώρα βγάζει μια μπαλιά για τον Χάμπερ, αλλά πήγε στον Μάρτσεφ, διώχνει ο Λεάνδρο για τον Λομπιανίτζε. Ρούμπιο. Θέλει να γυρίσει σε ένα χώρο που ποτέ προλαβαίνει. Ο Ρόντρι. Ανάποδο από τον Μαρκόφσκι που απομάκρυνε για τον Τσούρτσουριτς. Κράτησε μπαλ αυτός. Παναγιώτοφ. Πάνω στον Ζαχαρία Θεοδόρου, φάουλ από τον Ράμος. Όλα αυτά με μικρή διακοπή στο παιχνίδι. Με τον Ζαχαρία Θεοδόρου να ετοιμάζεται να σηκωθεί. Έχουμε αλλιεύσει κάτι από οδηγίες προπονητών, Άρη, στο μεσοδιάστημα που έχουμε να μιλήσουμε. Περισσότερο ατομικές συστάσεις σε αυτό το διάστημα. Από τους γηπεδούχους κάποιες κινήσεις στον χώρο του κέντρου με Τσούρσουριτς και Παναγιώτοφ να τα ακούνε από τον Σάββατο Θεοδόρου. Και στις επιλογές που θα κάνουν στις κάθετες μεταβιβάσεις, όταν βλέπουν καινούς διαδρόμους να προσπαθούν να κάνουν τις αντεπιθέσεις. Ο Μαρκάσα, η σέντρα, ο ποτέ την προσπάθεια, ευκαιρία, ο Κυρ Μάργης, ο Σλοβαίνος, ο Ράμος τώρα, ο Κίτος, τεράστια απόκρουση. Μεγάλη στιγμή για την Ομόνια στο 33 στην ολιγορία του Κυρ. Η μπάλα πήγε τελικά στον Χριστοφά, ο Ράμος. Αυτός έκανε το κοντινό σούτ, αναγκάζοντας τον Ανδρέα Κίτο να κάνει σπουδαία απόκρουση. Μένει στο παιχνίδι με τον Ερμείο Κίτο, συνεχίζοντας μάλλον από εκεί, όπου έκανε μεγάλη εμφάνιση ο πορτιέρο της Αγίας Νάπας. Μέχρι τώρα κρατάει ανέπαφη την εστία του στις προσπάθειες των παικτών της Ομόνιας. Οπότε η βολίδα έξω.
Πολύ καλή στιγμή για την Ομόνια μέσα σε ένα λεπτό, κυρίως βέβαια η προηγούμενη φάση με τον Χριστοβάο Ράμος. Εδώ είναι ο Μαρκάσα τη Σέντρα. Βλέπετε, ο Ποτέ θα δώσει για τον Κίν, καθυστερεί πάρα πολύ ο Σλοβαίνος. Τώρα τελικά δίνει στον Ράμος και ο Κίτος θα διώξει το σου του τελευταίου. Συνέχεια είχαμε την προσπάθεια του Μίκαλ Ποτέ και το σουτ που έκανε ο στράικερ της Ομόνιας. Η μπάλα πάντως πήρε ύψος, δεν απείλησε τον Ανδρέα Κίτο. Ο Ρόντρι Ρούνιε για τον Λεάντρο. Ψάχνουν να βρει με βαθιά μπαλιά κάποιο συμπαίκτου, κυρίως το Ράμος, δεν θα τα καταφέρει. Το 1-0 που παραμένει, ενώ διανύουμε το 34ο λεπτό στο παραλίμνη. Πρώτη κεφαλιά από τον Λομπιανίτζε. Μάρτσεφ θέλει να πατήσει για τον Παναγιώτο, χωρίς να τα καταφέρει. Πήρε ο Φούσκο παντός. Μπάμπα. Η κόντρα με τον Κίρμ. Μέρτακας υπό την πίεση του Ράμο. Ζητούν χέρι και θα το σφυρίξει ο κύριος Φεβιώτης. Άνοιξε λίγο διετής, το σφύριξε τελικά. Θα το δούμε αν μπορεί να μας διαφωτίσει κάπως η κάμερα. Εκεί υπάρχει χέρι του Λευτέρη Μέρτακα στην προσπάθεια να κοντρολάρει την μπάλα. Βρήκε με το δεξί χέρι. Φάουλ πάνω του Φούσκο. Κίτρινη κάρτα το φάουλ που έγινε στον Ρούμπιο. Δεύτερη κίτρινη στο παιχνίδι. Ο Φούσκο, νάτος εδώ. Μετά από τον Μπάμπα είδε και αυτό στην κίτρινη κάρτα. Να δούμε τη φάση. Πήγε με πάρα πολύ δύναμη και επικίνδυνα. Βλέπετε απλωμένο το αριστερό πόδι του Εμιλιάνο Φούσκο. Ένα φάουλ για την Ομόνια αρκετά μακριά, αλλά θα φέρει κόσμο στα καρέ του Κίτου. Σάββας Θεοδόρου. Τα λέει αυτή τη φορά με τον τέταρτο τεχνικό της Αγίας Νάπας. Λοιπόν, ο Μαρκάσα σε αυτό το φάουλ για την Ομόνια. Ένα δεκάλεπτο πριν το τέλος, πριν τη συμπλήρωση των πρώτων 45 λεπτών στο παιχνίδι. Ο Μαρκάσα με αρκετό φάλτσο, κεφαλιά από τον Μάρτσεφ. Πάει ο Λομπιανίτζε. Στη διεκδίκηση της μπάλας υπάρχει φάουλ από τον Γεωργιανό. Έψαξε πιο νωρί, γιατί έδωσε κάποιες οδηγίες ο Κώστας Καϊάφα στο πρώτο δοκάρι, ο ναι, Μαρκάσα. Φώναξε να πάει η μπάλα στον Ρούμπιο στο πρώτο δοκάρι, να γίνει κίνηση στο πρώτο δοκάρι, κάτι που δεν έγινε. Πήγε πιο βαθιά η μπάλα. Ναι, ναι, πήγε λίγο πιο βαθιά. Εντάξει, δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι. Από το γεγονός ότι και ο αέρας, ναι, για εσύ το καταλαβαίνεις πολύ καλύτερα κάτω, γιατί βρίσκεσαι στον αγωνιστικό χώρο. Και νομίζω ότι και αυτό είναι ένας παράγοντας έτσι ανασταλτικός για έτσι μακρινές εκτελέσεις φάουλ. Ναι, περισσότερο και για να κάνεις κάποια πράγματα και να λειτουργήσεις επιθετικά όπως ναι, μπορείς. Σαν σήμερα ο Κώστας Καϊάφας βλέπει τον Ράμος να είναι λίγο πίσω από την απόδοση των τελευταίων αγώνων. Οπότε φώναξε νωρίτερα σε οικονομίδη και Ρόντρι να παίρνουν περισσότερες πρωτοβουλίες από τον άξονα. Μάλιστα. Κάτι το οποίο το βλέπουμε και για τον Ρόντρι αλλά και για τον οικονομίδη. Ειδικά από τον Ρόντρι, όποτε κινείται από την δεξιά πλευρά, τώρα ήρθε ο οικονομίδης πιο δεξιά, που έχει και μπαλά για την Ομόνια. Θέλει να βγάλει μια μπαλιά για τον Ποτέ, αρκετά δυνατή. Αφήνει ο Αντωνίου, ο Κίτος έχασε την μπάλα, έδιωξε με δεύτερη προσπάθεια. Ο Ρούνιε για τον Λομπιανίτζε, υπάρχει φάουλ. Παιχνίδι προσφορά του καφέ Mr. Brown. Η απόψινη αναμέτρηση στο παραλίμνη. Αγία Ανάπα Ομόνια. Υπάρχει επιθετικό φάουλ του Ρούμπιο αυτή τη φορά. Αυτό φυρίζει ο κύριος Ψευδιώτης. Είδατε και τα φάουλ νωρίτερα. 7-8. Να ο Αλέξ Ρούμπιο. Για αυτήν εδώ τη φάση. Το σπρόξιμο στην διεκδίκηση με τον Μιλιάνο Φούσκο. Και ένα παιχνίδι το οποίο υπάρχουν πολλά διαφορετικά πρόσωπα σε σχέση με αυτά του κυπέλου και με το πρόσφατο ειδικά με το 5-0 της Ομόνιας την προηγούμενη Τετάρτη. Απουσίες λίγες γενικά για τις δύο ομάδες. Είναι μόνο ο Ρόχας εκτός για την Αγία Νάπα. Μακροχρόνια τραυματίας, αλλά προέκυψε και η απουσία της τελευταίας στιγμής με ίωση του Μάικλ Φιλγκέιτ. Από την Ομόνια λείπει ο Φυλακτού και ο Δημητρίου. Ασής είναι στον πάγκο.
Δεν ξέρω κατά πόσο θα χρησιμοποιήσει τον Πορτογάλο ο Κώστας Καϊάφας. Κάτι τέτοιο προφανώς στο δεύτερο ημίχρονο αν θα γίνει. Να φάω για την Αγία Νάπα με τον Μέρτακα να ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Ο Λεάντρο στα τυφλά περισσότερο. Πρόλαβα Μαρκάσα. Η μόνη που θέλει να βγει εκ νέου στο προσκήνιο με τον Κίρμ να περνάει προβολή από τον Αντωνίου σε... Η μπάλα είναι για την φιλοξενούμενη ομάδα, την Ομόνια σε αυτό το πλάγιο που εκτελείται γρήγορα από τον Σλοβαίνο. Μαρκάσα πάλι για τον Κίρμ. Κάνει κίνηση ο Ράμος, κρατάει. Ο Κίρμ άνοιξε περισσότερο την μπάλα. Δεν θα μπορέσει να την κρατήσει εντός γηπέδου. Άτος εδώ ο άντρας Κίρμ. Με τον Κίτο να πηγαίνει για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. 31 λεπτό φίλες και φίλοι συνδρομητές της Ita Vision στο Παραλίμνη. Αγία Νάπα 1, Ομόνια 0. Προτελευταίο χρονικά παιχνίδι για τη 19η αγωνιστική. Αύριο ζωντανά επίσης από της Ita Vision το παιχνίδι του Ερμή με την ΑΕΛ. Εδώ, να δούμε αν έχει λάθος ο βοηθός, διαμαρτύρεται ο Μαρκάς ότι η μπάλα ήταν για την Ομόνια το πλάγιο. Έχει, μάλιστα. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση. Έχει δώσει φάουλ για την Αγία Νάπα, προφανώς για το λόγο ότι έπιασε μπάλα ο Μαρκάσα, θεωρώντας και ο ίδιος ο αρχηγός της Ομόνιας ότι η μπάλα έχει βγει εκτός. Αυτό είναι το... η υπόδειξη προηγούμενη μάλλον και το φάουλ που δόθηκε για τους γηπεδούχους, οι οποίοι τώρα είναι μπροστά με τον Φούσκο, η Κόντρα, ο Ρούνιε θέλει να διώξει, ο Ράμος με τον Θεοδόρο εκεί να παίρνει μπάλα. Κόντρα με τον Κίρμ, ψάχνει να βρει τον Ρούμπιο, έρχεται ποτέ. Μπάλα που πάει για τον Μαρκόφσκι, δυνατές μονομαχίες. Ο Αντωνίου με τον Ρούνιε να καλύπτει χώρο μπροστά από τον Χάμπερ και η μπάλα να καταλήγει στον Μορέιρα. Γρήγορα στο Λομπιανίτζε. Ρόντρι θα βγάλει μια μπαλιά με τον Μαρκόφσκι για τον Κίτο, αυτός μακριά, εκεί που είναι ο Θεοδόρου. Έρχεται ωραία όμως ο Ρόντρι για να βγάλει άμυνα. Ο Κίρμ θέλει να περάσει από τον Μέρτακα. Πάσα κοντινή για τον Θεοδόρου. Μακριά, έγινε το λάθος ο Ρόντρι. Ράμος με τον Μπάμπα, ο Ρόντρι εκ νέου. Ρούνιε. Λομπιανίτζε. Πιέζει ο Χάμπερ, πέρασε ωραίο ο Γεωργιανός. Δεν περνάει όμως και τον Παναγιώτοφ, η πάσα του Χάμπερ στον Παναγιώτοφ. Αυτός για τον Μάρτσεφ. Έρχεται ο Λομπιανίτζε για να κλέψει εκ νέου και να δώσει γρήγορα στο Ρόντρι. Αυτό που έλεγα νωρίτερα ότι έχει καλό ρυθμό κατά διαστήματα ο αγώνας, στο μεγαλύτερο κομμάτι του τουλάχιστον. Την Ομόνια να συνεχίζει να διατηρεί υψηλά ποσοστά κατοχής μπάλας, χάνοντας ευκαιρίες, μη έχοντας σκοράρει μέχρι στιγμής, κάτι που έχει πράξει η Αγία Νάπα στο δεκάλεπτο, σε δέκατο λεπτό με τον γκολ του Ζαχαρία Θεοδόρου, με απευθείας εκτέλεση φάουλ. Λομπιανίτζε. Προβολή από τον Φούσκο. Ο Ρόντρι περιμένει, ο Μαρκάσα τον είδε. Μαρκάσα για τον Ράμος μέσα στην περιοχή, το 1-2 δεν βγαίνει. Άμυνα από τον Αντωνίου, λάθος από την Αγία Νάπα. Ο Λεάντρο θέλει να περάσει όποιον βρει, δεν θα τα καταφέρει απέναντι στον Μπάμπα. Παναγιώτοφ, βλέπω ότι υπάρχουν λάθη και από τις δύο ομάδες στην προσπάθειά τους να γίνουν πιο απειλητικοί. Φάουλ στην εξέλιξη από τον Λεάντρο. Διαμαρτύρηθηκε και αυτό τον ρέφερι, τον κύριο Ψευδιώτης. Στο τρίλεπτο πριν να συμπληρώσουμε το χρόνο του πρώτου ημιχρόνου. Αυτή είναι η προηγούμενη φάση, στην προσπάθεια του Λεάντρο να κόψει τον Τσούρτσουριτς. Όταν σε μπαφή χαμηλά με τα πόδια, νομίζω δεν υπήρχε κάτι. Λομπιανίτζε. Ρούμπιο για τον Ιβάν Ρούνιε. Ο Μορέιρα για τον, Σλοβαίνο, εκ νέου διορθώνω.
Οπότε Οικονομίδης, Ρόντρι, ο Ρούνιε, ο Οικονομίδης, Κίρμ, Ραμός, μπαλιά δυνατή από τον Ράμος, ο Κίτος θα μαζέψει, εύκολα. Υπάρχει offside για την Αγία Νάπα, φεύγει, φαίνεται ότι φεύγει από αντικανονική θέση ο Βεσελίν Μάρτσεφ. Βγάζει και το ρολόι του ο Σάββας Θεοδόρου, ναι, υπάρχει offside. Ράμος, αλλά πάει πίσω στον Κροάτη τον Ρούνιε. Θα αλλάξει αυτός με τον Μαρκάσα. Κοντά ο Οικονομίδης, κρατάει ο Μαρκάσα, ζητάει από τον Κίρν να κάνει κίνηση ο αρχηγός της Ομόνιας. Κάτι που δεν έκανε ο Σλοβένος. Τώρα η μπάλα στον Οικονομίδη και από εκεί στο Ρόντρι. Συνεχής κατοχή μπάλα της Ομόνιας και στο ψάξιμο οι πράσινοι σχεδόν για ένα ολόκληρο πρώτο 45 λεπτό για να βρουν το κλειδί στην άμυνα της Αγίας Νάπας. Με τον Μαρκόσκι να διώχνει προσωρινά, ο Φούσκο επιμένει το τριφύλι, ο Ράμος η σέντρα διώχνει. Εκ νέου η άμυνα της Αγίας Νάπας με τον Αντωνίου. Ο Ράμος για τον Λομπιανίτζε, ο Φούσκο, η μπάλα είναι για την γηπεδούχο ομάδα. Έχουν τα λέει με τον βοηθό, προφανώς ζητώντας φάουλ, κατά το οποίο ούτως ή άλλως το έδειξε ο βοηθός. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση, υπάρχει και τράβημα από τον Λομπιανίτζε, έχει υποδείξει φάουλ ούτως ή άλλως και ο ρέφερι. Ένα λεπτό άρι καθυστερήσεις, ναι, βλέπουμε και τον τέταρτο, εδώ είναι ο κύριος Κώστας Νικολάου. Το λεπτό των καθυστερήσεων που μετράει ήδη αντίστροφα στο παραλίμνη και δεν ξέρω αν θα αλλάξει. Νομίζω δύσκολο να αλλάξει κάτι στο σκόρο όσον αφορά αυτό το μικρό χρονικό διάστημα που έχουμε μέχρι το τελευταίο σύριγμα του ρέφερι για το πρώτο μέρος. Λεάντρο, προφανώς μία επίθεση υπάρχει διαθέσιμη για κάποια από τις δύο ομάδες και θα είναι για την Ομόνια με τον Ράμος. Θέλει να διώξει ο Μαρκόφσκι, ο Μπάμπα με τον Αντωνίου, η μπάλα που πάει στον Φούσκο. Έδιωξε αυτό σε ένα χώρο που κινείται ο Χάμπερ. Θέλει να περάσει ο Καναδός. Η κάθετη για τον Παναγιώτοφ. Και φάουλ από τον Ιβάν Ρούνιε, κάρτα στον Ρούνιε. Για το φράγμα που έκανε εκεί πάνω στον Βασίλ Παναγιώτοφ. Να δώσει εδώ. Πρώτος παίχτης Ομόνιας με κάρτα στο σημερινό παιχνίδι. Εδώ ο Παναγιώτοφ θέλει να περάσει, πέρασε την μπάλα μάλλον. Και το φάουλ, το φράγμα που έκανε εκεί ο Ρούνιε με την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Ψευδότη. Το λεπτό των καθυστερήσεων που έχει πρακτικά συμπληρωθεί. Και θα σφυρίξει τώρα ο κύριος Ψευδιώτης για τελευταία φορά σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Η Αγία Νάπα με τον γκολ του Ζαχαρία Θεοδόρου στο 11ο λεπτό έχει το προβάδισμα στην αναμέτρηση. Ένα πολύ ενδιαφέρον πρώτο ημίχρονο. Είχαμε δοκάρι για την Ομόνια, 2-3 πολύ καλές ευκαιρίες με τον Κίρμ και τον Ρόντρι. Η Αγία Νάπα ουσιαστικά στη μοναδική φάση που είχε στο παιχνίδι ευτύχησε να σκοράρει με, με μια εξαιρετική εκτέλεση φάουλ από τον Κύπριο μέσω της. Εδώ είναι με απευθείας εκτέλεση φάουλ ο Ζαχαρίας Θεοδόρου, θα νικήσει τον Μορέιρα στο 11ο λεπτό. Με αυτό το γκολ, αυτό το γκολ μάλλον είναι που χωρίζει τις δύο ομάδες μέχρι στιγμής στην αναμέτρηση. Το τι θα αλλάξει στο δεύτερο μέρος θα το δούμε πρακτικά σε πολύ λίγο. Το αναμένουμε πολύ ενδιαφέρον το δεύτερο 45 λεπτό. Να δούμε και τα στατιστικά μας. Το σκορ 1-0, τελικές προσπάθειες βλέπετε. Μόλις μία για την Αγία Νάπα, μία τελική και εύστοχη παράλληλα. 6-4 για την Ομόνια, 4-0 τα offside. Τα φάουλ 13-8, αποκρούσεις 2-0. Τα corner 3 για την Ομόνια. Τρεις κίτρινες κάρτες σε Μπάμπα, Φούσκο και Ρούνιε και κατοχή μπάλας στο 32-68. Επιστρέφουμε σε λίγο. Φίλες και φίλοι συνδρομητές, έχουμε επιστρέψει στο Τάσος Μάρκου, εν αναμονή πλέον της έναρξης του δευτέρου ημιχρονού.
Θα έχουμε αλλαγή, Άρη Κυριάκου, για την Ομόνια. Υπάρχει κάποια κίνηση, έχεις κάτι αντιληφθεί? Ναι, ήρθε ο Άκης Ιωακήμ κατά τη διάρκεια του ημιχρόνου στον χώρο της προθέρμανσης. Φώναξε τον Αντρές Κέμπρη. Αυτός θα περάσει λογικά από το πρώτο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Mm. Γιατί προετοιμάζεται τώρα και ντύνεται μπροστά από τον πάγκο της Ομόνιας. Να δούμε ποιος θα μείνει στα αποδυτήρια. Η λογική λέει πως χρειάζεται η Ομόνια παίχτη για να τροφοδοτείται ο Ποτέ, κάτι που δεν είδαμε καθόλου στο πρώτο ημίχρονο. Ναι. Χρειάζεται τον παίχτη που θα έχει την τελική πάσα, ναι, και γι' αυτό τον λόγο είπε αρκετά και κατά την ανάπαυλα ο κύριος Καϊάφας στους υποστηρικτές του. Μάλιστα. Οπότε προετοιμάζεται ο Μαλτέζος τώρα και αυτός θα είναι η πρώτη κίνηση της Ομόνιας από το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Επιστρέφουν σιγά σιγά οι δύο ομάδες. Ήδη βλέπουμε την Αγία Νάβα να επιστρέφει στον αγωνιστικό χώρο. Σε λίγο αλλαγή. Υπήρχαν διαμαρτυρίες έντονες στο πρώτο ημίχρονο στην φάση του γκολ της Αγίας Νάβας. Ουσιαστικά, Άρη, από τα δύο φάουλ τα οποία προήλθε το δεύτερο και ουσιαστικά τον γκολ του Ζαχαρία Θεοδόρου. Θα θέλω να το ξαναδούμε αυτό για να το θυμηθούμε τι ακριβώς έχει γίνει στην φάση αυτή. Θα μας δείξει αμέσως το replay εδώ. Εδώ υπάρχει το πρώτο σφύριγμα φάουλ από τον, σε μαρκάρισμα του Οικονομίδη και εδώ είναι το δεύτερο σε δευτερόλεπτα μετά την γρήγορη εκτέλεση του Μάρτσεφ πάνω στον Παναγιώτοφ από τον ρέφερι. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι φάουλ δεν προκύπτει, είναι πάρα πολύ αυστηρή η φάση εδώ για το σφύριγμα. Εδώ όμως πάει με δύναμη ο Ρούμπιο και βλέπετε ότι θα σπρώξει τον Παναγιώτοφ. Ο διαιτής έκρινε ότι υπήρχε φάουλ, αλλά έχω την εντύπωση, όπως βλέπαμε και τα replay νωρίτερα, Άρη, τα παράπονα της Ομόνιας τα περισσότερα εστιάστηκαν από το πρώτο φάουλ, εκεί που ξεκίνησαν όλα, για να έρθει μετά και το δεύτερο, το οποίο ουσιαστικά ήταν στο σημείο που έβαλε τον γκολ ο Θεοδόρου. Δεν ξέρω αν δεν κάνω λάθος, νομίζω έτσι έγιναν τα πράγματα από πλευράς διαμαρτυριών των Πρασίνων. Δεν είναι μέσα ο Ρούμπιο. Ναι. Οπότε δεν ξέρω αν ο Άρης με ακούει. Ναι. Λέω, έλεγα ότι τα περισσότερα παράπονα ήρθαν κυρίως για την φάση του πρώτου φάουλ που έδωσε ο διαιτητής εκεί, στο σημείο αριστερά από τον Οικονομίδη, εκεί όπου φάνηκε ότι ήταν πολύ αυστηρό το σφύριγμα, με αποτέλεσμα ήρθε ένα δεύτερο φάουλ μετά. Βλέποντας και το replay από την κάμερα που είδαμε νωρίτερα, φαίνεται ότι υπάρχει επαφή με τον Ρούμπιο να παίζει άτσαλα ουσιαστικά και να κάνει το φάουλ στον Παναγιώτοφ. Ναι, και από εκεί ξεκίνησε η νευρικότητα στον πάγκο της Ομόνιας. Έτσι ακριβώς, και ήρθε και ο διαιτητής μετά για να κάνει παρατηρήσεις στον Κώστα Καϊάφα. Λοιπόν, ακριβώς, να προσθέσουμε την αλλαγή για την Ομόνια, Σκέμπρη αντί του Ρούμπιο. Οπότε ο Μαλτέζος πάει δεξιά και παραμένει ο Κίρμα αριστερά, με τον Ποτέ να είναι πάντα στην κορυφή των Πρασίνων. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, είπαμε, η αλλαγή έχει γίνει για την Ομόνια. Να δούμε τι διαφορετικό θα φέρει για τους Πράσινους σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Η Αγία Νάπα που κρατάει πολύ καλά μεσοαμυντικά, με αποτέλεσμα να μην έχει δεχτεί γκολ μέχρι τώρα από την φιλοξενούμενη ομάδα. Έχουμε ένα πολύ γεμάτο δεύτερο ημίχρονο μέχρι στιγμή θα έχουμε μπροστά μας. Το 45 είμαστε μόλις. Τώρα έχει ξεκινήσει το δεύτερο μέρος. Παρέα εδώ στην Cita Vision θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση και σε αυτό το δεύτερο 45 λεπτό παιχνίδι. Προσφορά του καφέ Mr. Brown πρώτο. Κόρνερ στο δεύτερο μέρος είναι για την Ομόνια. Και βλέπετε πόσοι ποδοσφαιριστές προθερμαίνονται, να και ο Εμγκούνι, μαζί με ένα γκρουπ παικτών και από τις δύο ομάδες που έχουν ξεκινήσει προθέρμανση εδώ και λίγα λεπτά μετά την επιστροφή του στο παιχνίδι. Ο Μαρκάσα απευθείας εκτέλεση φάουλ με το αριστερό, η μπάλα έξω. Τώρα σε αυτό το δεύτερο μέρος ο άνεμος θα είναι από την πλευρά, αφήσε προς την πλευρά που επιτίθεται η Ομόνια. Θα έχει κόντρα τον άνεμο η Αγία Νάπα. Είπαμε, είναι δυνατός ο αέρας ο οποίος φυσάει εδώ στο παραλίμνη. Στον Άρη Κυριάκου στον αγωνιστικό χώρο, Άρη. Ο αέρας έχει δυναμώσει ακόμα περισσότερο, Αλκή. Ο αέρας είναι ακόμα πιο εντονός. Οπότε ο Κώστας Καϊάφας φωνάζει τους ποδοσφαιριστές του να παίζουν με κάτω την μπάλα και να προσπαθούν να μην τη σηκώνουν καθόλου από το έδαφος. Για να την ελέγχουν περισσότερο και να βγάζουν περισσότερες φάσεις. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει παίχτης Αγίας Νάπας κάτω και διαμαρτυρίες από την κερκίδα της Ομόνιας. Είναι ο Μάρτσεφ, νομίζω, εκεί ανάμεσα στα πόδια πολλών παικτών.
Θα πάει και το ιατρικό team της Αγίας Νάπας μέσα τώρα. Είμαστε στο 47ο λεπτό παιχνίδι. Σε αυτό το δεύτερο μέρος ουσιαστικά δεν έχουμε δει. Θα βγει εκτός ο παίκτης Αγίας Νάπας για να παρασυνθούν οι πρώτες βοήθειες. Ναι, όντως είναι ο Μάρτσεφ. Διαμαρτυρίες βέβαια από τους φίλους Ομόνες είναι για την καθυστέρηση που υπάρχει. Βλέπετε εδώ πλάνο και από την κερκίδα. Λοιπόν, το παιχνίδι τώρα επαναρχίζει με το πλάγιο για το τριφύλι. Κώστας Καϊάφας. Ανήσυχος στον πάγκο, όσο βλέπει αυτό το σκορ να διατηρείται. Ο Ψευδιώτης λέει στον Κίτο να εκτελέσει γρήγορα το... να δώσει συνέχεια γρήγορα στο παιχνίδι, προφανώς. Για να μην υπάρξουν επιπλέον καθυστερήσεις. Και νωρίτερα είχαμε πολύ καλό ρυθμό στο πρώτο μέρος και ελπίζω ότι θα δούμε κάτι τέτοιο και σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Η ΑΝΑΠΑ έχει ως στόχο πλέον να διαφυλάξει αυτό το πολύτιμο για αυτήν, όπως διαμορφώνεται 1-0 από το 11 με τον γκολ του Ζαχαρία Θεοδόρου. Η Ομόνια καλείται σε πρώτη φάση να ισοφαρίσει για να ξαναμπεί στον αγώνα. Σκέμπρη θα ξαναβρει τον ποτέ χωρίς να τα καταφέρει. Ο Χάμπερ έδιωξε. Για τον Μάρτσεφ εκεί δεν μπόρεσε, βγήκε άμυνα από τον Ρούνιε. Πιέζει ο Χάμπερ, ο Μπάμπα, πάλι ο Καναδός. Οικονομίδης, η κάθετη δεν περνάει για τον ποτέ. Ο Μάρτσεφ, ο Λομπιανίτζε, μπάλα. Δεν έχει βγει εκτός, ο Ρούνιε για τον Μορέιρα. Μαρκάσα προσπάθησε ο Μέρτακας, Θεοδόρου, πέρασε ωραία τον Ρόντρι και έχει χώρο. Βγαίνει τώρα μπροστά η Αγία Νάπα με τον σκόρερ της, τον Ζαχαρία Θεοδόρου. Βγάζει μια μπαλιά, ο Ρούνιε την κόντρα για τον Μορέιρα γρήγορα. Λομπιανίτζε. Ο Κίρ, μην μπάλα πήγε στον Μαρκάσα, ωραία μπάλια, ο Ποτέ προσπάθησε να κάνει την προβολή. Μπάλα είναι out από την σέντρα που επιχείρησε ο Ρενάτο Μαρκάσα. Λεάντρο. Λομπιανίτζε, πάλι ο Λεάντρο. Θα έχει μπακάρει στο συμπαίκτη του, θα δώσει τελικά κοντινή πασά για το Ρόντρι, πάλι ο Λεάντρο. Μαρκάσα. Ωραία μπαλιά για τον Ράμος, θα προλάβει, όχι δεν προλαβαίνει ο Ράμος. Έκανε την κίνηση, την προσπάθεια, αλλά η μπάλα καταλήγει εκτός γηπέδου. Άρη, από πλευράς Αγίας Νάπας έχουμε κάποια κίνηση για αλλαγή. Υπάρχει ένα γκρουπ εκτός, είναι και ο Εμγκούνι εκεί μαζί με τον Μέσιο. Δεν είδα όμως κάποια κίνηση έτσι για αλλαγή σε αυτό το διάστημα. Προς το παρόν υπήρχε μια συζήτηση μπροστά από τον πάγκο της Αγίας Νάπας. Δεν προκύπτει όμως αλλαγή. Θεωρούν πως οι 5 παίχτες που παίζουν αυτή τη στιγμή στο γήπεδο είναι οι παίχτες που μπορούν να βγάλουν τα γάστρα από τη φωτιά. Και μέχρι στιγμής, τουλάχιστον μεσοαμυντικά, θα τα πάνε περίφημα οι γηπεδούχοι. Ναι. Άρα προς το παρόν δεν προκύπτει κάτι. Όχι. Λοιπόν, η Ομόνια με τον Ρούνιε. Σκέμπρη, ορεξάτος και ξεκούραστος πάνω απ' όλα. Γι' αυτό και την κίνηση έκανε την αλλαγή απευθείας στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου ο Κώστας Καϊάφας.
Μπαλιά που βγαίνει, υπάρχει offside το Παναγιώτοφ. Θα το δούμε στο replay. Διαμαρτύρεται ο Βούλγαρος μεσοεπιθετικός της Αγίας Νάπας. Στο 53 όλα αυτά. Κύρμ. Οπότε πάλι ο Σλοβενός. Πάτησε για τον Οικονομίδη ο Κύρμ. Έδιωξε ο Μπάμπα. Φοφανά σε λίγο, έτσι Άρη, δεύτερη αλλαγή γρήγορα για την Ομόνια και αυτή στο ναι, ξεκίνημα. Έχει ήδη φορές τα ρούχα του Φανά. Ναι, ναι, τον βλέπω εκεί κοντά στον πάγκο, θα γυρίσει και η κάμερα σε λίγο, είναι δίπλα στον Κώστα Καϊάφα για κάποιες οδηγίες. Με την πρώτη ευκαιρία θα γυρίσει και η κάμερα εκεί. Νάτος εδώ, Γκαουσού Φοφανά με τον Κώστα Καϊάφα. Δεύτερη αλλαγή για την Ομόνια σε πολύ λίγο με τον Ρόντρι. Για τον Ράμος. Θέλει να ξεμπλοκαριστεί, περνάει τον Θεοδόρη. Η μπάλα πάνω στον Μπάμπα από το σουτ που επιχείρησε ο Κριστόβαο Ράμος. Ο Μαρκάσα, ωραία σέντρα, ο Ποτέ δεν μπόρεσε να βγάλει την κεφαλιά. Φρυνιδιάστηκε ο Κύρμ και θα διώξουν με τον Φούσκο οι γηπεδούχοι. Οικονομίδης, επιμένει Ομόνια. Πάλι ο Κύρμ. Λομπιανίτζε. Ο Ρόντρι ο οποίος θα βγει από το παιχνίδι, θα περάσει τη θέση του ο Φοφανά. Ο Σκέμπρι, ο Μαρκάσα πέρασε για τον Οικονομίδη, κάνει κίνηση αυτός τώρα το σούτ ο Κίτος. Καλή προσπάθεια από τον Γιώργο Οικονομίδη, αλλά το σούτ κατέληξε μάλλον αδύναμα στα χέρια του Αντρέα Κίτου. Εδώ είναι πάλι η προηγούμενη φάση. Το γύρισμα, ο Μαρκάσα πήρε την μπάλα και την πάσαρε για τον Οικονομίδη που περνάει τον Μπάμπα, αλλά το σούτ δεν απειλεί τον Αντρέα Κίτο. Και πάλι από άλλη κάμερα η προηγούμενη φάση για την Ομόνια, η προηγούμενη ευκαιρία. Λοιπόν, τώρα αλλαγή. Ο Ρόντρι θα βγει εκτός για να περάσει την αναμέτρηση ο Γκαουσού Φοφανά. Δεύτερη κίνηση για τον Κώστα Καϊάφα, γρήγορα στο δεκάλεπτο ουσιαστικά της αναμέτρησης. Και έχουμε και εσωτερικές αλλαγές, Άρη, έτσι, αφού φέρνει το Λεάνδρο πιο μπροστά. Ο Λεάνδρο θα πάει στο κέντρο για να ενισχύσει μεσοεπιθετικά και αυτό στην Ομονία. Mm-hmm. Ο Φανά θα πάει δεξιά. Ο Ράμος θα έρχεται πιο αριστερά. Βγαίνει εδώ μια μπαλιά απευθείας out, ναι, Άρη. Για να βοηθά τον Κύρμ. Ο Σλοβένος αρχικά, από ό,τι είδα, έκανε κίνηση. Βάζει το Λεάνδρο δίπλα από τον Οικονομίδη. Ναι. Έχει πάει ήδη δεξιά ο Φοφανά. Ναι, τρεις στη γραμμή πίσω με Μαρκάσα, Ρούνιε και Λομπιανίτζε, τρεις πλέον πίσω. Οπότε ναι, ενισχύει το κέντρο του και φυσικά την επιθετική του γραμμή. Εμένα 3-5-2 ουσιαστικά ή 3-4-3, τώρα να το δούμε. Πάντως στην μεσαία γραμμή ενισχύει τα δεδομένα, βάζοντας, φέρνοντας πιο μπροστά τον Λεάνδρο ο κ. Καϊάφας. Λοιπόν, ο Ράμος, υπάρχει παίκτη στο βάθος Αγίας Νάπας περιμένω στον αγωνιστικό χώρο. Νομίζω είναι ο Μάρτσεφ πάλι από την προηγούμενη φάση. Ένα πλάγιο είναι για την Ομόνια. Ναι, ο Μάρτσεφ είναι. Θα βγει τώρα η μπάλα, εκτός πάει κοντά ο Κώστας Πιευδιώτης. Να δούμε εδώ τη φάση. Απροσγειώθηκε πολύ άτσαλα ο Μάρτσεφ. Εδώ δεν υπήρχε φάουλ βέβαια, αφού συνεχίστηκε το παιχνίδι, αλλά έσκασε πάρα πολύ άτσαλα στον αγωνιστικό χώρο ο Βούλγαρος επιθετικός. Και θα μπει μάλιστα και το φορείο για να τον μεταφέρει εκτός. Όλα αυτά με συμπληρωμένο το πρώτο δεκάλεπτο στην επανάληψη. Είμαστε στο 55ο λεπτό του αγώνα. Πρώτο τελευταίο παιχνίδι για τη 19η αγωνιστική. Αναμέτρηση εδώ στο Παραλίμνη ανάμεσα στην Αγία Νάπα και την Ομόνια. Το 1-0 που παραμένει για τους γηπεδούχους από το 11ο λεπτό με τον Θεοδόρου. Με τον Μάρτσεφ να σηκώνεται χωρίς να χρειαστεί το φορείο τελικά. Και να πηγαίνει εκτός για να επιστρέψει σε λίγο στο παιχνίδι. Ο Ράμος, Μαρκάσα, Οικονομίδης, Λομπιανίτζε, πάλι ο Οικονομίδης, Λεάνδρο. Τώρα η σέντρα από τον Μαρκάσα, η κεφαλιά με τον Κίτο, να μην προλαβαίνει, τελικά είναι κόρνερ, αφού από συμπαίκτη του η μπάλα γύρισε προς τα πίσω. Το είδε αυτό ο Κίτος.
Δεν μπορούσε όμως να την κρατήσει εντός γηπέδου, με αποτέλεσμα το κόρνερ να είναι για την Ομόνια. Ένα ακόμα στο παιχνίδι, γρήγορα εκτελεσμένο με τον Ράμος. Ο Κίρμ πάτησε ωραία για τον Κριστοφάο Ράμος. Τώρα βγαίνει σέντρα, όχι πολύ καλή. Ο Μπάμπα διώχνει Φοφανά. Έχει πάρει μια άγρια μορφή το παιχνίδι, με την Ομόνια πλέον να πιέζει με όλους τους παίκτες κοντά στα καρέ του Κίτου. Ένα σουτ, κοντινή απόσταση, δεν ξέρω και χέρι να έχει βρει, είναι σίγουρα κοντινή απόσταση, θα το δούμε στο replay στη συνέχεια. Πάντως ζήτησαν παράβαση της Ομόνιας με την προσπάθεια εκεί του Λεάνδρο. Η σέντρα που βγαίνει, ο Μαρκόσκι, Οικονομίδης με τον Παναγιώτοφ, μάχες εκεί για τη διεκδίκηση της μπάλας. Φοφανά τελικά άνοιξε λίγο περισσότερο, έδωσε την ευκαιρία στον Παναγιώτοφ να διώξει σε πλάγιο, out τελικά. Όλα αυτά στο 58. Φοφανά. Ο Κίρμ για τον Φοφανά. Θέλει να περάσει αυτός, υπάρχει επιθετικό φάουλ του Γκαουσού Φοφανά. Πάνω στον Εμιλιάνο Φούσκο. Αυτό είναι το σουτ νωρίτερα του Λεάνδρο. Όχι, από εδώ δεν φαίνεται. Είπαμε, είναι και κοντινή απόσταση, εδώ ίσως να φανεί καλύτερα. Πάνω στον Μαρκόσκι. Και επαφή να υπήρχε, πάντως ο διαιτής είναι κοντά. Βλέπω ότι και η απόσταση από το σουτ του Λεάνδρο με τον αμυντικό της Αγίας Νάπας είναι πολύ κοντινή. Μαρκάσα. Δεν μπόρεσε να διώξει ο Τσούρτσουριτς, έρχεται ο Λεάνδρο για να παραχωρήσει το πλάγιο. Ένα πλάγιο με το Λευτέρη Μέρτακα. Μέρτακας. Πινεκνέου μπάλα, Τσούρτσουριτς. Παναγιώτοφ. Κοντά το Οικονομίδης. Παναγιώτοφ. Μπάλα πάει εκτός. Ναι, έχει σηκώσει σημαία και βοηθός. Δεν το προλάβει στο κυνηγητό που έκανε εκεί στην μπάλα ο άντρας Κίρμ. Να το σε δω, Σλοβαίνος. Πλάγιο πάντως που είναι για την Ομόνια με τον Ράμος για τον Κίρμ. Λεάνδρο. Ράμος. Κίρμ. Για τον Λεάνδρο, ωραία σέντρα, το γύρισμα, ο Κίτος, ετοιμότητα. Πάλι ο Ανδρέας Κίτος, ετοιμότητα, βγήκε και μάζεψε στο γύρισμα που έκανε ο Λεάνδρο. Τι έχουμε τώρα. Μπάλα είναι, όχι, είναι το πλάγιο για την Ομόνια με τον Φοφανά να το εκτελεί γρήγορα, ο Λομπιανίτζε με τον Λεάνδρο. Οικονομίδης, ο Λομπιανίτζε, ο Λεάνδρο κράτησε μπάλα κοντά για τον Κίρμ. Ράμος. Πάλι ο Μαρκάσα, η σέντρα που βγαίνει, ο Αντωνίου μια πρώτη κεφαλιά, ο Λεάνδρο. Ρούνιε για τον Μαρκάσα. Ο Ράμος. Η μπαλιά ψάχνοντας Σκέμπρη και ποτέ. Κυνηγάει ο Φοφανά, πήρε μπαλά. Πρώτου Χάμπερ. Λομπιανίτζε. Οικονομίδης. Ράμος. Η Ομόνια που επιμένει, έχει κατοχή το σούτ του Ράμος, ο Κίτος. Πολύ καλή απόκρουση και εδώ από τον Ανδρέα Κίτο. Στο δυνατό σούτ που επιχείρησε ο Κριστοβάο Ράμος από τα 20-25 μέτρα. Εδώ και πάλι. Είδατε και στο replay, πολύ δυνατό σούτ του Ράμος με τον Κίτο σε ετοιμότητα. Οικονομίδης, Σκέμπρη, φάουλ από τον Αντωνίου, πάνω στον Αντρέ Σκέμπρη.
Άρη, νομίζω το σουτ που έκανε ο Ράμος είναι δείγμα των προθέσεων της Ομόνιας στο δεύτερο ημίχρονο, έχοντας και ως σύμμαχο τον άνεμο, γιατί σε τέτοια μακρινά σουτ βοηθάει μια τέτοια κατάσταση. Γι' αυτό και το επιχείρησε ο Ράμος. Ναι, αυτές οι οδηγίες υπάρχουν, όμως υπάρχουν και οδηγίες να παίξει η Ομόνια πιο γρήγορα με την μπάλα κάτω. Κάτι που δεν κάνουν οι παίχτες της Ομόνιας και αυτό δεν αρέσει στον τεχνικό των Πρασίνη. Για να δούμε αυτό το φάουλ με τον Κίρμ να ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Δύο παίχτες της Αγίας Νάπας στο τείχος, ο Χάμπερ και ο Θεοδόρου. Όλοι οι υπόλοιποι στα καρέ του Κίτου. Όλοι οι Αγία Νάπας θα μετώπισαν. Ο Κίρμ πάει απευθείας, ο Κίτος με τις γροθιές, νέο κόρνερ. Ένα κόρνερ πάει ο Σλοβένος που έκανε και το φάουλ ο Κίρμ για να το εκτελέσει. Εδώ και πάλι η προηγούμενη φάση. Έπεσε ο Κίτος, έδιωξε. Αλλαγή για την Αγία Νάπα η πρώτη. Και θα έχουμε αλλαγή σε λίγο για την Αγία Νάπα. Έκτο κόρνερ στο παιχνίδι για την Ομόνια. Κανένα για τους γηπεδούχους. Ο Κίρμ τώρα εκτελεί κεφαλιά έξω. Από τον Σκέμπρη. Να το εδώ, Μαλτέζος. Θα έχουμε αλλαγή για την Αγία Νάπα, με ενημερώνει ο Άρης Κυριάκου, ο Εμγκούνι. Ναι, ο Εμγκούνι αντί του Λευτέρη Μέρτακα υπάρχει πρόβλημα με τον κρεομπάκ της Αγίας Νάπας. Άρα θα αλλάξει, θα φέρει τον Μπάμπα πιθανότατα λογικά πίσω. Λογικά ο Μπάμπα πάει πίσω. Ναι, λογικά πάει δεξί μπάκα να βγάλει τον Μέρτακα. Τι πρόβλημα έχει ο Μέρτακα, ζήτησε την αλλαγή. Ναι. Μάλιστα. Και θα βάλει τον Εμγκούνι. Γνώριμος της Ομόνιας, νάτος εδώ, ο Μούσα Εμγκούνι. Επιστρέφει στα κυπριακά γήπεδα με την φανέλα της Αγίας Νάπας. Δεν είναι βέβαια η πρώτη συμμετοχή, έπαιξε και την προηγούμενη αγωνιστική ως αλλαγή. Στο ίδιο σχεδόν χρονικό σημείο είχε παίξει, στο 60 είχε μπει με τον Ερμή. Στο ίδιο χρονικό σημείο μπαίνει και σήμερα ο Μούσα Εμγκούνι. Λοιπόν, θα περάσει στην θέση του Λευτέρη Μέρτακα. Αλλαγή βέβαια που θα φέρει μετακινήσεις στο εσωτερικό της Αγίας Νάπας. Θα πάει ο Θεοδόρου. Άρη. Θα αφήσει τον Μπάμπα εκεί μπροστά από τους δύο παίχτες και πάει ο Θεοδόρου στη δεξιά πλευρά. Ναι, αν και εδώ είμαστε στο γήπεδο σε παιχνίδι της Αγίας Νάπας, είχε παίξει ο Μπάμπα δεξί μπακ σε αρκετά παιχνίδια όταν έγιναν κάποιες τέτοιες αλλαγές. Αλλά τώρα βάζει τον... πάει ο Μπάμπα, για να δούμε, όχι. Τελικά δικαιωθήκαμε, φεύγει ο Θεοδόρου, πήγε ο Μπάμπα και ξαναφεύγει πάλι. Λοιπόν, ασυνονοησία των παικτών εκεί της Αγίας Νάπας τελικά είναι ο Θεοδόρου, αφού έφυγε από την θέση του, πήγε ο Μπάμπα και τελικά τον επανέφερε ο προπονητής της ομάδας, ο Σάββας Θεοδόρου. Άρα, ο σκόρερ της Αγίας Νάπας, ο Ζαχαρίας Θεοδόρου, πάει ως δεξί μπακ και ο Μπάμπα παραμένει εκεί μπροστά από την άμυνα. Και ο Ρομπέρτο Γκαρσία, τρίτη και τελευταία αλλαγή για την Ομόνια, με προφανή στόχο να γίνει πιο επιθετική ομάδα στην επίθεση. Έχουμε σφύριγμα, πέναλτι, υπάρχει χέρι στο γύρισμα του Άντρας Κίρμ. Αυτό το είδε ο κύριος Ψευδιώτης στην φάση που εξελίχθηκε πάρα πολύ γρήγορα. Με τον Αντωνίου να λέω, είχα το χέρι μου πίσω. Ο διαιτής ήταν καθαρό το οπτικό πεδίο του, για να το δούμε εδώ. Ναι, υπάρχει χέρι, σωστά σφυρίζει ο διαιτητής. Υπάρχει πέναλτι και θα το δείτε εδώ και από αυτή την κάμερα θα φανεί ακόμα καλύτερα. Βλέπετε τον Κίρμ και καθαρό χέρι. Η Ομόνια με τον Μίκαελ Ποτέ στο 66 έχει τη μεγάλη ευκαιρία να ισοφαρίσει και να ξαναμπεί για τα καλά του στο παιχνίδι. Απέναντι στον τερματοφύλακα που ήταν ανίκητος την προηγούμενη εβδομάδα. Ο Ποτέ 1-1 η Ομόνια και οι χίλιοι περίπου οπαδοί της ξεσπούν σε έξαλλους πανηγυρισμούς. Η Ομόνια ξαναμπαίνει στο παιχνίδι. Στα μισά του δευτέρου ημιχρόνου με τον Μίκαελ Ποτέ να ανεβάζει το κοντέρ στα 15 γκολ, να αποθεώνεται από την κερκίδα και όλα εδώ στο παραλίμνη, φίλες και φίλοι συνδρομητές, ξαναρχίζουν από την αρχή. Στο 66 Αγία Νάπα Ομόνια 1-1. Άρη αντιδράσεις από τους δύο πάγκους, φόρεσε φανέλα, μάλλον τη φόρμα της προπόνησης ο Ρομπέρτο Γκαρσία εκ νέου, βλέποντας και πάλι το γκολ του Ποτέ. Ναι, είχε μια συζήτηση ο Κώστας Καϊαφάς και προς το παρόν αφήνει τον Γκαρσία να προθερμαίνεται μπροστά από τον πάγκο της Ομονίας. Δεν θα περάσει ο επιθετικός τώρα τον Πρασίνο. Προς το παρόν τουλάχιστον. Ναι. Ναι. Πάντως εμφανώς και υπάρχουν πλέον χαμόγελα στον πάγκο της Ομόνιας, περιμένοντας και ένα δεύτερο γκολ για να έρθουν οι τρεις βαθμοί. Αυτή είναι η ουσία στο σημερινό παιχνίδι. Από τους γηπεδούχους να πούμε πως η περισσότερη πίεση πρέπει να βάλουν στο κέντρο
Σύμφωνα με τον Σάβα Θεοδόρου, οι παίχτες της Αγίας Νάπας είναι δεδομένο. Αν θέλουν οι παίχτες του να πάρουν κάτι από το σημερινό παιχνίδι. Βέβαια, πλέον η μαζική άμυνα θα είναι απαγορευτική για την Αγία Νάπα, αν θέλει να κυνηγήσει τη νίκη. Εκτός αν ικανοποιείται με τον βαθμό της οπαλίας, είναι άλλο σενάριο αυτό. Αλλά σίγουρα οι γηπεδούχοι από τη στιγμή που ήταν μπροστά στο σκορ θα θελήσουν να κυνηγήσουν κάτι καλύτερο. Εδώ με τον Μάρτσεφ να πηγαίνει με δύναμη πάνω στον Ρούνιε, αφού έχασε την μπάλα. Υπάρχει φάση για κάρτα εδώ και θα την δει ο Βεσελίν Μάρτσεφ. Πρώτη για τον παίκτη της Αγίας Νάπας στο παιχνίδι. Τέταρτη συνολικά στον αγώνα. Τρεις για την Αγία Νάπα με Μπάμπα Φούσκο και Μάρτσεφο Φούσκο, ο οποίος έχει συμπληρώσει τέσσερις κίτρινες κάρτες, χάνει το επόμενο παιχνίδι με την ΑΕΛ και εκεί ίσως να δημιουργηθεί πρόβλημα. Αν και εντάξει, δεν νομίζω ότι ο Φιλ Γκέιτ δεν θα είναι έτοιμος στον επόμενο αγώνα, για το αριστερό άκρο της άμυνας μιλάμε. Ο Ράμος, η σέντρα που βγαίνει, ευνηδιάζεται ο Σκέμπρη. Τώρα το σουτ, μεγάλη απόκρουση από τον Αντρέα Κίτο στο σουτ του Γκαουσού Φοφανά. Η Ομόνια πλέον πιέζει και ψάχνει το γκολ της ανατροπής εδώ στο παραλίμνη, ισοφαρίζοντας πριν από ένα δίλεπτο με τον Μίκαελ Ποτέ. Ακούγονται πάρα πολύ έντονα τώρα οι οπαδοί της Ομόνιας, με τον Κίρμ το κόρνερ. Διώχνουν με τον Παναγιώτοφ, τρέχει ο Χάμπερ, θα προλάβει, είναι και γρήγορος. Ξεκίνησε και την κούρσα από τα μετώπιση, δεν έρχεται όμως ο Φοφανά για να κερδίσει το φάουλ από τον Ντάνιελ Χάμπερ. Εδώ η προηγούμενη φάση, βλέπετε ο Σκέμπρη ευνηδιάζεται και το σου του Φοφανά αναγκάζει τον Αντρέα Κίτο να πέσει και να διώξει με σπουδαίο τρόπο για μία ακόμα φορά. Ράμος. Οικονομίδης. Ο Λεάντρο. Τώρα η σέντρα. Ο Σκέμπρη κρατάει μπάλα. Το σουτ, η κόντρα του Κίρμ ήταν το σουτ πάνω στον Μπάμπα. Θα διώξει ο Φούσκο. Ψάχνει τον Εμγκούνι, έρχεται ο Μαρκάσα. Θα περάσει ο κάπτεν της Ομόνιας, κάνει και την κούρσα. Μαρκόσκι για τον Χάμπερ, ο Φούσκο. Υπάρχει μια πολύ άγρια μορφή αυτό το παιχνίδι, όπως κυλάει στο δεύτερο ημίχρονο. Είμαστε στο 70 λεπτό πλέον. Ο Μάρτσεφ με τον Σκέμπρη, πέρασε ο Μάρτσεφ. Ευκαιρία για την Αγία να πακάνει και το σούτεξ. Πολύ άστοχο το σου του Μάρτσεφ, παρά την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε ο Βούλγαρος, στάνοντας μία ανάσα έξω από την περιοχή του Μορέιρα. Οικονομίδης, σειρά τώρα της Ομόνιας να οργανώσει επίθεση. Κίρμ. Νέο κόρνερ για τους πράσινους. Πάλι με κοντινή πάσα για τον Ράμος. Τώρα εκτελεί, τώρα βγάζει την παλιά ο Ράμος, απευθείας άλλο. Χωρίς να ανησυχήσουν εδώ οι της Αγίας Νάπας. Τελευταίο 20 λεπτό. Συμπληρωμένο το 70 λεπτό. Οδηγίες του Κώστα Καϊάφα. Να τα λέει εκεί με τον Κίρμαρη, έτσι. Σε αυτόν έδωσε κάποιες οδηγίες και βάζει και τον Ρομπέρτο Γκαρσία. Βλέποντας πάλι εδώ στο replay το goal penalty του Μίκαελ Ποτέ, 15ο goal στο φετινό πρωτάθλημα. Να και ο Ρομπέρτο Γκαρσία ετοιμάζεται να μπει στον αγώνα. Σε πολύ λίγο θα γίνει τελικά η αλλαγή με μια καθυστέρηση ενός πενταλέπτου, αφού την ώρα που ήθελε ο Κώστας Καϊάφας να βάλει τον Γκαρσία, το σκορ ήταν 1-0 και έγινε το goal penalty του Ποτέ. Ο Χάμπερ περιμένει, ο Εμγκούνι, Παναγιώτοφ. Τσουρτσουρίτς, Παναγιώτοφ, η κόντρα άμυνα από τον Λεάντρο και βγάζει μια παλιά για τον Σκέμπρη, φεύγει από κανονική θέση ο Μαλτέζος, αλλά βγαίνει ο Κίτος και μαζεύει. Άρη, πληροφορίες για την αλλαγή. Με κάθε επιφύλαξη, γιατί δεν είδα το χαρτάκι, Αλκή. Να περιμένουμε τότε, μην κάνουμε εικασίες, ναι. Άστο να δούμε ποιος θα βγει αφού δεν έχεις δει το χαρτάκι. Κατοχή στο 70-30 για την Ομόνια. Πάνω κάτω τα ποσοστά του πρώτου μηχρόνου, στο 68-32 ήταν στο πρώτο μέρος. Λεάντρο. Ράμος. Έψαξε να βρει τον Σκέμπρη. Ωραία κίνηση από τον Μαλτέζο. Ευκαιρία πάνω στη γραμμή ο Μαρκόσκι.
Κλασική ευκαιρία για την Ομόνια με τον Σκέμπρη να περνάει τους πάντες και τα πάντα. Άμυνα βγήκε πάνω πραγματικά την τελευταία στιγμή από τον Μπόγιαν Μαρκόφσκι σε σπουδαία ευκαιρία που είχαν οι πράσινοι στο 72 για το 2-1. Λοιπόν, πάμε για αλλαγή. Βλέποντας πρώτα το replay, βλέπετε, χορεύει εκεί ο Σκέμπρη, περνάει και την μπάλα κάτω από τα πόδια του Κίτου και θα διώξει ο Μπόγιαν Μαρκόφσκι. Έξω ο Ράμος. Μέσα ο Ρομπέρτο Γκαρσία. Ολοκληρώνει το παζλ των κινήσεών του ο Κώστας Καϊάφας. Στο 73ο λεπτό. Η σέντρα που βγαίνει. Ο Σκέμπρη προσπάθησε. Ο Γκαρσία. Γκολ! 2-1! Με το καλημέρα. Απίστευτα πράγματα στο παραλίμνι. Ο Ρομπέρτο Γκαρσία. Στα 5-10 δευτερόλεπτα που μπήκε στο παιχνίδι, σκοράρει και πνίγεται πραγματικά στις αγκαλιές των συμπαικτών του. Ένα κουβάρι. Οι ποδοσφαιριστές, οι αναπληρωματικοί της Ομόνιας, πανηγυρίζουν μια τεράστια ανατροπή, όπως πάει εδώ το παιχνίδι, στο 73. Ο Κίτος Περίλυπος και η αμυντική της Αγίας Νάπας, ο Γκαρσία, δεν το πιστεύουν αυτό στην Ομόνια. Μπήκε στο παιχνίδι και σε 10 δευτερόλεπτα σχεδόν θα καταφέρει να πετύχει ένα γκολ που ενδεχομένως να είναι χρυσό. Ο Σκέμπρη προσπάθησε και βλέπετε εδώ ο Γκαρσία με δοκάρι και μέσα αποθεώνεται από την κερκίδα της Ομόνιας. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο και γι' αυτό το αγαπάμε, διότι υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία είναι πραγματικά μοναδικά σε αυτόν τον βασιλιά των αθλημάτων. Νομίζω, Άρη, έτσι αποθέωσε ο Γκαρσία, δύσκολα θα ξαναγνωρίσει, με δεδομένο ότι μπήκε στα δευτερόλεπτα, κατάφερε να σκοράρει. Είναι αυτό που λέμε, βγάζεις σάσο από το μανίκι και κερδίζεις το παιχνίδι. Και αν έβλεπες, Άλκη, πώς πετάχτηκε ο Άκης ο Ακίμ πάνω στον τεχνικό της Ομόνιας. Αν το έχουμε το πλάνο αυτό, παρακαλώ να το δείξουμε, αν το έχει τσιμπήσει ο φακός μας. Πάντως, ήταν σαν να έβαλε ο Κώστας ο Καϊάφας τον γκολ. Άρα, να ψάξουμε να βρούμε την αντίδραση του, τον πανηγυρισμό του Άκη ο Ακίμ με τον Κώστα Καϊάφα. Αυτό μας λέει και ο Άρης στα παιδιά κάτω στο... Ναι, ναι, πρώτη επαφή. Σκέμπρη. Η σέντρα από το Σκέμπρη. Μακριά εκεί που είναι ο Θεοδόρου. Η Αγία Νάπα τώρα είναι πίσω στο σκορ. Καλείται να αντιδράσει για να ξαναμπεί εκ νέου στο παιχνίδι. Θέλουμε ένα τέταρτο γεμάτο συγκαθυστερήσεις. Σε ένα πραγματικά πολύ γεμάτο παιχνίδι εδώ στο παραλίμνη. Το περιμέναμε νομίζω. Επιβεβαιώνονται και όλοι αυτοί που λέγανε ότι η αναμέτρηση, η αποψινή θα είναι εντελώς διαφορετική σε σχέση με τα παιχνίδια κυπέλου. Η Ανάπα ήταν και είναι πολύ πιο ανταγωνιστική στο παιχνίδι σε σχέση με, με τα δύο παιχνίδια. Όμως σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο κλείστηκε μασικά στην άμυνα με αποτέλεσμα η Ομόνια να βρει δύο φορές τον τρόπο. Μία με τον Ποτέ στο 66 και μία με τον Γκαρσία στο 72 για να κάνει έτσι το 2-1 αυτή τη στιγμή, όπως διαμορφώνεται το σκορ στο παραλίμνη. Φάουλ για την Αγία Ανάπα. Αν υπάρχει κάποια κίνηση από πλευρά πάγκων για αλλαγές, μάλλον από την πλευρά της Αγίας Νάπας, γιατί η Ομόνια έχει ολοκληρώσει αλλαγές της. Όχι, τώρα ο Λευτέρης Μερτάκας αποσύρεται γιατί υφίσταται πρόβλημα χάμηλα στο πόδι. Αποσύρεται και από τον πάγκο των γηπεδούχων, όμως δεν προκύπτει αλλαγή από τους γηπεδούχους, από την Αγία Νάπα. Μάλιστα. Η σέντρα, ο Χάμπερ προσπάθησε, επικίνδυνο παίξιμο και υπάρχει φάουλ πάνω στον Ρούνι, αν πρόλαβα να δω καλά, στο Λομπιανίτζε. Ο Ρούνι είναι από πάνω του όρθιος ο Κροάτης, είναι ο Τσα Λομπιανίτζε κάτω. Προσπάθεια του να διώξει ψηλά το πόδι του Χάμπερ. Να δω εδώ ο Λομπιανίτζε. Θα έχουμε πάντως ίσως λίγο περισσότερες καθυστερήσεις, γιατί είχαμε αρκετές μικροδιακοπές αυτό το δεύτερο μέρος. Εδώ η παλιά του Παναγιώτο, βλέπετε ότι βρίσκει με το πόδι άθελα του Χάμπερ τον Λομπιανίτζε στην προσπάθειά του να απειλήσει την εστία του Μορέιρα. Μορέιρα. Πάει ο Γκαρσία, πήρε την κεφαλιά.
ψάχνοντας τον Ποτέ, ευκαιρία με τον Μίκαλ Ποτέ, με πλάτη η πάσα, ο Φοφανά από πλάγια θέση τώρα. Οργανώνει τα αμυντικά η Αγία Νάπα από τη στιγμή που περνάει ο κίνδυνος εκεί με την προσπάθεια που επιχείρησε να κάνει ο Ποτέ. Τώρα βγαίνει η μπαλιά, ο Σκέμπρη, και νομίζω έχει χρησιμοποιήσει και το χέρι ο Μαλτέζος, νομίζω, στην προσπάθειά του να κάνει την κεφαλιά και όντως θα πάρει την κίτρινη κάρτα. Όντως ο Σκέμπρη χρησιμοποίησε το χέρι του στην βουτιά που έκανε εκεί για να πιάσει την μπάλα με το κεφάλι, να πιάσει κεφαλιά. Κοιτάξτε εδώ, με το χέρι και η κίτρινη κάρτα για τον Διεθνή Μαλτέζο της Ομόνιας. Περιμένουμε τον Αντρέα Κίτο να δώσει συνέχεια. Και αυτό είναι το γκολ, ένα πεντάλεπτο πριν. Προσπάθεια του Σκέμπρη και τον Ρομπέρτο Γκαρσία με τη βοήθεια της Δοκού να κάνει το 1-2 στο Παναλίμνη. Και βλέπετε πώς πανηγυρίζει ο Άκης Ιωακή με τον Κώστα Καϊάφα και τους υπόλοιπους από πλευράς Ομόνιας. Αυτό είναι το κοντρά στην αισθημάτων. Είδαμε το ίδιο πράγμα στο πρώτο μέρος στους έξανους πανηγυρισμούς της Αγίας Νάπα στο 11 με τον γκολ του Ζαχαρία Θεοδόρου. Πανηγύρισε η Ομόνια δύο φορές στο δεύτερο μέρος, αλλά κυρίως πολύ περισσότερο τον γκολ της ανατροπής και λογικό νομίζω φαντάζει. Θεοδόρου βγάζει μια παλιά. Ευκαιρία, ο Τσούρτσουριτς δεν κάνει καλό κοντρόλ, δίνει την μπάλα σε ένα χώρο εκεί που κινεί το Λομπιανίτζε, έδιωξε ο Γεωργιανός στην άλλη πλευρά του γηπέδου, στον Ανδρέα Κίτο. Μαρκόσκι, λάθος πάσα για τον Φούσκο και σε πλάγιο. Πάντως ο βαθμολογικός πίνακας έχει τεράστιο ενδιαφέρον όπως είναι τα δεδομένα αυτή την ώρα στην αναμέτρησή μας. Θυμίζω ότι η Ομόνια ήταν στους 32 βαθμούς, με ενδεχόμενη νίκη ανεβαίνει στους 35 και ξεπερνάει τόσο την Ανόρθωση, η οποία αυτή την ώρα είναι στους 34 μετά την νίκη που πέτυχε νωρίτερα απέναντι στην, στην Νέα Σαλαμίνα, όσο και την ΑΕΚ, η οποία εχθές δεν κατάφερε να κερδίσει τον Οθέλο, τον αξιόμαχο και μία από τις πρωταθλήματος, την ομάδα της Αθιένου, η οποία έφτασε στους 16 βαθμούς. 9-0 τα κόρνερ στον αγώνα μας. Ένα το κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί σε πολύ λίγο με τον Κύρου να πηγαίνει για να το εκτελέσει. Ο Σλοβένος. Τώρα εκτελεί ο Κίρμ. Έδιωξε ο Εμγκούνι που έχει γυρίσει για να βοηθήσει. Ο Κίρμ πήρε εκ νέου. Φοφανά. Κάνει την κίνηση. Η σέντρα που γίνεται. Προσπάθησε, οπότε υπάρχει επιθετικό φάουλ. Με τον Ανδρέα Κίτο να δίνει τώρα συνέχεια με κοντινή πάσα για τον Θεοδόρου Αντωνίου. Ένα παιχνίδι το οποίο μας κρατάει σε αγωνία μέχρι τέλους, έτσι όπως φαίνεται, προσφορά του καφέ Mr. Brown η σημερινή μετάδοση του αγώνα. Χορηγός μετάδοσης, χαρτάκι δάρι μπροστά σου να περνάει στον τέταρτο και αλλαγή για την Αγία Νάπα. Ναι, ετοιμάζεται ο Νεκτάριος Τζορτζής να εισέλθει στον αγωνιστικό χώρο. Και θα βγει, ποιος έχουμε δει. Ένα λεπτάκι. Θα μάθουμε σε πολύ λίγο, θα έχει αλλαγή η Αγία Νάπα σε λίγο. Φοφανά κρατάει μέσα στην περιοχή, υπάρχει πέναλτι. Νομίζω είναι καθαρή φάση. Είναι από αυτές τις φάσεις που λέμε ότι δεν χρειάζεται replay, αλλά να περιμένουμε να το δούμε. Κοντά ο διαιτής, έχει οπτικό πεδίο, διαμαρτύρεται το Φούσκο στον βοηθό και ο διαιτής του λέει ότι υπάρχει παράβαση. Θα το κερδίσει ο Γκαουσού Φοφανά και πλέον περιμένουμε το replay για να το επιβεβαιώσουμε. Εδώ Φοφανά θα περάσει. Ότι υπάρχει επαφή είναι χαμηλά. Αν υπάρχει θα πρέπει να το ξαναδούμε. Πάντως
Ο Φοφανά είχε περάσει με την μπάλα από το σημείο εκείνο που ήταν ο Φούσκο και οπότε έχει την ευκαιρία να σκοράρει για δεύτερη φορά απόψε. Έξω! Χάνει πέναλτι ο Μίκαελ Ποτέ και κρατάει το ενδιαφέρον στο παιχνίδι μας. Δεν το άρεσε αυτό το Κώστα Καϊάφα γιατί είδε μια μεγάλη ευκαιρία να πηγαίνει στα σκουπίδια ένα πέναλτι το οποίο κέρδισε ο Φοφανά. Και αυτό είναι είδηση γιατί ο Ποτέ χάνει το πέναλτι και θα στείλει την μπάλα εκτός. Έριξε την μπάλα στο ίδιο σημείο, στην ίδια πλευρά που νίκησε τον Κίτο νωρίτερα, στο 66. Και αντίδραση του Κώστα Καϊάφα νομίζω τα λέει όλα. Δεν θα σχολιάσω κάτι περισσότερο. Στο 82, χαμένο πέναλτι για την Ομόνια με τον Ποτέ. Πάμε για αλλαγή για την Αγία Νάπα. Θα μπει στο παιχνίδι, είπαμε, ο Νεκτάριος Τζορτζής και θα βγει ο Τσούρτσουριτς. Άρη, ο Τσούρτσουριτς δεν ήταν καλό σήμερα. Δεν φάνηκε όπως το παιχνίδι με τον Ερμή, έτσι. Που ήταν πρωταγωνιστής τότε με τα δύο γκολ. Ήταν πρωταγωνιστής, είχε σκοράρει δύο φορές τότε. Σήμερα δεν πήρε ευκαιρίες και είχε έναν πιο ανασταλτικό ρόλο εκεί. Ναι. Γιατί έπαιξε πιο κεντρικά και είχε κατά νου να κόβει περισσότερο τις επιθετικές όρεξεις των Πρασίνων παρά να επιτίθεται. Μπροστά του έπαιξε περισσότερο. Έπαιξε δίπλα από τον Χάμπερ ουσιαστικά και τον Ζαχαρία Θεοδόρου στο πρώτο μέρος. Στο δεύτερο αναλώθηκε περισσότερο η Αγία Νάπα, όλη η Αγία Νάπα αμυντικά. Mm-hmm. Οπότε και ο Ιβάν Τσούρτσουριτς δεν μπόρεσε να... Η μαλλιά που βγαίνει εδώ έξω από την εστία του Κίτου σε μια προσπάθεια σουτ που έγινε από τον Γκαρσία. Ναι, Άρη, για να ολοκληρώσεις. Οπότε και ο Κροάτης δεν μπόρεσε να γίνει επικίνδυνος σε καμία περίπτωση στο παιχνίδι. Μάλιστα. Λοιπόν. Είχαμε χαμένο πέναλτι για την Ομόνια πριν από ένα δίλεπτο. Δεύτερο χαμένο πέναλτι του Μίκαελ Ποτέ στο πρωτάθλημα. Και ένα πέναλτι το οποίο αν έμπαινε γκολ είχε ουσιαστικά ολοκληρώσει το παιχνίδι. Τώρα από τη στιγμή που διατηρείται το 2-1 η Αγία Νάπα δικαιούται να ελπίζει τουλάχιστον για το βαθμό της οπαλίας. Και προφανώς αυτό είναι που θα κυνηγήσει η γηπεδούχος ομάδα στο τελευταίο κομμάτι. Ο Εμγκούνι θα πάρει εδώ χωρίς φάουλ. Περιμένει ο Μάρτσεφ, πέρασε ο Εμγκούνι. Ο Μαρκάσα στο μαρκάρισμα, ο διαιτής αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί αφού ο βοηθός δεν σηκώνει σημαία και έγινε ακριβώς μπροστά στον βοηθό η φάση. Διαμαρτύρονται για φάουλ πάντως της Αγίας Νάπας. Να το ξαναδούμε. Από εδώ δεν φαίνεται να παίρνει πόδι του Μαρκάσα, του Εμγκούνι. Ο τρόπος πάντως που πήγε ο Μαρκάσα είναι επικίνδυνος εκεί γιατί πήγε με πολύ δύναμη πάνω στον Εμγκούνι και προφανώς αυτό ζητάνε. Δεν είδαν να υπάρχει επαφή, δεν φαίνεται από το replay, δεν ξεκαθαρίζει, αλλά Μαρκάσα πάει με επικίνδυνο τρόπο και πάει με δύναμη εν πάση περιπτώσει πάνω στον Εμγκούνι και προφανώς γι' αυτό διαμαρτυρήθηκαν οι της Αγίας Νάπας. Εδώ θα μπορούσε ενδεχομένως να δοθεί φάουλ. Ο διαιτητής πάντως, ο βοηθός μάλλον ήταν μπροστά, άφησε να εξελιχθεί το παιχνίδι. Τζορτζής, ο Χάμπερ, επιμένουν της Αγίας Νάπας, βγάζει άμυνα, ο Οικονομίδης, ο Ποτέ ζητάει ο Σκέμπρη στην άλλη πλευρά, τον είδε ο Μίκαελ Ποτέ. Ωραία ο Μαλτέζος, ευκαιρία μέσα στην περιοχή, κρατάει μπάλα, η πάσα για τον Οικονομίδη, άργησε ο Σκέμπρη να κάνει κάποιο σούτ και από εκεί και πέρα η φάση εξελίχθηκε με τον Κίτο να μαζεύει. 5 λεπτά πριν το 90, λιγότερο από 5 λεπτά και θα δούμε και τους χρόνους των καθυστερήσεων. Μαρκόσκι, Φούσκο, μάλλον ο Τζορτζής, διορθώνω. Οικονομίδης, ο Ρούνιε για τον Μορέιρα, πάλι για τον Κροάτη. Οικονομίδης. Ποτέ, Φοφανά, για τον Ποτέ δεν περνάει μπάλα. Βγάζει άμυνα ο Μαρκόσκι, κάνει αρκετή δουλειά στο σημερινό παιχνίδι. Πάσα του Χάμπερ, πέρασε τελικά, αλλά δεν βγαίνει η μαλλιά για τον Μάρτσεφ αφού καθαρίζει εκεί τη φάση ο Μαρκάσα. Δύο Βούλγαροι της Αγίας Νάπας, έχουμε πει πολύ καλά λόγια για αυτούς. Έχουμε παρακολουθήσει σε πολλά παιχνίδια στο φετινό πρωτάθλημα και ο Μάρτσεφ και ο Παναγιώτοφ. Δύο
πολυεργαλεία μεσοεπιθετικά, κυρίως ο Παναγιώτοφ αλλά και ο Μάρτσεφ. Ο Εμγκούνι τρέχει απέναντι στον Ρούνι που βγάζει άμυνα, φάουλ του Μαρκάσα πάνω στον Βεσελίν Μάρτσεφ. Νεαρή. Του Χάμπερ σε λίγο. Ο μέσος, τρίτη αλλαγή και τελευταία. Έτσι θα βγει ο Ντάνιελ Χάμπερ. Περισσότερο κεντρός ποδοσφαιριστής στη θέση του Χάμπερ που κουράστηκε τα τελευταία λεπτά. Φαίνεται πως έμεινε αποδυναμής. Το φάουλ του Μαρκάσα πάνω στον Μάρτσεφ. Και ευκαιρία τώρα για την Αγία Νάπα να απειλήσει με στημένη φάση. Αρκετά μακριά βέβαια. Λοιπόν, Μέσιος είναι έτοιμος. Ο Χάμπερ θα βγει. Νάτος εδώ. Τρίτη και τελευταία αλλαγή και για τους γηπεδούχους. Η Ομόνια έχει ολοκληρώσει εδώ και πάρα πολύ ώρα τις αλλαγές της. Τώρα εκτελείται το φάουλ. Διώχνει ο Ποτέ που έχει γυρίσει για να βοηθήσει. Θεοδόρου. Μαρκόσκι. Πίσω για τον Κίτο. Αυτά τα δεδομένα πάμε για ένα τεράστιο ντέρμπι την επόμενη αγωνιστική, Ομόνια Απόλλωνας. Σε μια αγωνιστική πάντως που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, η Αγία Ανάπα, θυμίζω, ταξιδεύει στην Λεμεσό για το παιχνίδι με την ΑΕΛ. Έγινε το λάθος, ο Γκαρσία, ο Φοφανά, ευκαιρία με τον Φοφανά, 3-1 game over στο παιχνίδι, στο 89 από το 1-0 του πρώτου ημιχρόνου για την Αγία Νάπα, φτάνουμε στο 1-3 με τον Γκαουσού Φοφανά, περίλυπος ο Κίτος, ο οποίος έσωσε πάρα πολλές φορές την εστία της Αγίας Νάπας, όμως η Ομόνια θα κερδίσει σήμερα με την ολική ανατροπή και τα γκολ που πέτυχε όλα στο δεύτερο ημίχρονο από το 66 και μετά, με Ποτέ, Γκαρσία και τώρα τον Γκαουσού Φοφανά στο 89, ο παίκτης ο οποίος 6 λεπτά νωρίτερα κέρδισε πέναλτι και το έχασε ο Ποτέ, σκοράρει και το πανηγυρίζει με τον τρόπο που βλέπετε εδώ και με τον Γκαρσία αλλά και με τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές του. Αγία Νάπα Ομόνια 1-3. Δεν ξέρω αν θα είναι αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Το σίγουρο είναι πάντως ότι η Ομόνια περνάει διαπυρός και σιδήρου από μια απαιτητική στο σημερινό παιχνίδι Αγία Νάπα και σε μια πολύ δύσκολη έδρα όπως ήταν σήμερα το Παραλίμνη για τους πράσινους. Με πολύ άγχος και πολύ πίεση στο δεύτερο ημίχρονο το Τριφύλι. Πίεσε και επιτέθηκε με όσες δυνάμεις είχε στον αγώνα για να πετύχει 3 γκολ και να προηγείται αυτή την ώρα, λίγο πριν συμπληρώσουμε τα 90 λεπτά, με 1-3 απέναντι στην Αγία Νάπα. Άρη, αλλαγή δεδομένων σε ένα πολύ γεμάτο δεύτερο ημίχρονο, το οποίο νομίζω αποζημίωσε τους πάντες και για το ποδόσφαιρο που είδαμε, γιατί είδαμε και καλό ποδόσφαιρο κατά διαστήματα, αλλά και για την ανατροπή και όλα αυτά τα οποία συνέβησαν στο δεύτερο 45 λεπτό. Ναι, με κοντράστ των αισθημάτων είχαμε και το χαμένο πέναλτι του Ποτέ. Βέβαια. Δεν ήταν μόνο τα 3 γκολ που πέτυχε η Ομόνια. Οπότε υπήρχαν αρκετές ανατροπές ψυχολογίας στους ίδιους τους πάγκους. Πάντως να πούμε πως η Ομόνια ενώ σηκώνει και ο τέταρτος. 3 λεπτά καθυστέρησης. 3 θα είναι τα επιπρόσθετα λεπτά. Η Ομόνια περνά από το Παραλίμνη νικηφόρα. Καταφέρνει να μην βραχή κυκλώσει με το γρήγορο γκολ της Αγίας Νάπας και η σημασία των τριών βαθμών είναι πως η Ομόνια είναι τρίτη στον βαθμολογικό πίνακα μόνη της, περιμένοντας πλέον τον Απόλλωνα στο ΓΑΣΥΠ και περιμένοντας σαφώς περισσότερο κόσμο στο πλευρό της, ούτως ώστε να μπορέσει να ελπίζει σε ακόμη μια νίκη. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, εδώ είναι το σκορ και τα γκολ. Ο Θεοδόρου στο 11ο λεπτό το 1-0. Ποτέ, Γκαρσία και Φοφανά. Τα γκολ της Ομόνια στο 66, στο 73 και στο 89. Με το Λομπιανίτζε χωρίς να βιάζεται βέβαια και λογικό είναι πλέον. Ένα δίλεπτο θέλουμε για το χρόνο των καθυστερήσεων. Ο Λεάντρο, ο Οικονομίδης, παλιά του Λομπιανίτζε. Οικονομίδης για το Λομπιανίτζε. Μαρκάσα, τρέχει ο Μπάμπα και ο Κίρμ, η μπάλα είναι out. Yeah.
1,5 λεπτό ακόμα για το τέλος της σημερινής αναμέτρησης. Προσπάθησε ο Εμγκούνι, πήρε την κεφαλιά. Υπάρχει και επιθετικό φάουλ. Μάλλον ένα αμυντικό φάουλ, διορθώνω. Παναγιώτοφ. Μπάμπα. Ο Ρούνιε. Κιρ. Πρόλαβε ο Οικονομίδης, ο Μπάμπα. Λεάνδρο τώρα. Γκαρσία. Ωραία κίνηση για τον Φοφανά. Περιμένει και ο Ποτέ. Του έβγαλε την μπαλιά, ο Ποτέ μέσα στην περιοχή. Κάνει και το γύρισμα. Ευκαιρία ο Ρομπέρτο Γκαρσία. Μεγάλη φάση με τον Μπάμπα να διώχνει πρώτη Ισπανού. Επιμένει η Ομόνια. Λομπιανίτζε. Ο Μαρκόσκι. Αγία Νάπα σε μία από τις τελευταίες, αν όχι τελευταία επίθεση στο παιχνίδι. Βγαίνει μια μπαλιά για τον Μάρτσεφ. Η σέντρα του Βούλγαρου, ο Εμγκούνι προσπάθησε, η μπάλα είναι... Κόρνερ, κόρνερ είναι βέβαια, διότι δεν έβγαινε η μπάλα εκτός από τον Εμγκούνι. Πρώτο κόρνερ για την Αγία Νάπα στο παιχνίδι, στο 93. Εδώ είναι ο Μούσα Εμγκούνι. Παίχνει τον γνωρίσαμε πολύ καλά για τις εξαιρετικές επιδόσεις στην επίθεση και στο σκοράρισμα με την Ομόνια. Δεν είχε ανάλογη συνέχεια η καριέρα του. Πλέον επιστρέφει στους κυπριακούς αγωνιστικούς χώρους με την Αγία Νάπα. Τέλος του αγώνα στο Παραλίμνη. Οπότε θα πάρει την μπάλα του παιχνιδιού στα χέρια του. Έχει τελειώσει η αναμέτρηση. Θα πετύχει και ο Ποτέ και ο Γκαρσία και ο Φοφανά από ένα γκολ στο δεύτερο ημίχρονο για να φέρουν την ολική ανατροπή στο παιχνίδι για την Ομόνια. Παίχτες Ομόνιας πάνε μπροστά από την κερκίδα των φιλοξενούμενων. Περισσότεροι από 1,000 οπαδοί της Ομόνιας βρέθηκαν σήμερα στο Παραλίμνη παρά την αποχή που τηρούν από τους εκτός έδρας αγώνες οι οργανωμένοι οπαδοί. Αυτό είναι λίγο πολύ γνωστό. Και θα πάνε όλοι εκεί για να χειροκροτήσουν και να πάρουν και το χειροκρότημα της κερκίδας για την σημερινή αναμέτρηση. Αγία Ανάπα Ομόνια 1-3. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Και ο Φοφανά εδώ από τους σκόρερ για τους πράσινους στη σημερινή αναμέτρηση. Χάμπερ, Εμγκούνι και οι υπόλοιποι. Να λοιπόν εδώ οι παίκτες της Ομόνιας. Θα θυμηθούμε σε πολύ λίγο και τα γκολ που είχαμε σήμερα στο Παραλίμνη. 4 συνολικά σε ένα πολύ γεμάτο και ενδιαφέρον παιχνίδι, αν μη τι άλλο. Παίκτες της Ομόνιας όλοι μαζί, αναπληρωματικοί και βασικοί. Για να πάνε σε λίγο και στους φίλους τους. Μια πρακτική που το κάνουν σχεδόν όλες οι ομάδες. Εδώ λοιπόν η αποθέωση για τους νικητές στο σημερινό παιχνίδι. Η Ομόνια που ρισκάρισε, έπαιξε φουλ επίθεση σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο και δικαιώθηκε με δεδομένο ότι είχε την υπεροχή, είχε την κατοχή της μπάλας, πέτυχε 3 γκολ και στο τέλος κατάφερε να κερδίσει την δυσκολοκατάβλητη, αναβάνω για μία ακόμα φορά, Αγία Ανάπα, η οποία συνεχίζει να δείχνει ότι έχει δυνάμεις, αντοχές για να παραμείνει στο κόλπο της παραμονής μέχρι τέλους. Και η μάχη για τον υπαγωσμό θα είναι σκληρή από ό,τι φαίνεται, όπως είναι τα δεδομένα στην κάτω ζώνη με Οθέλο, Δόξα, Αγία Ανάπα. Είναι κοντά και η Νέα Σαλαμίνα, δεν είναι πολύ μακριά, η οποία και αυτή θα πρέπει να μαζέψει βαθμούς αν θέλει να ξεφύγει πριν από τα play-off για την κάτω θέση. Το γκολ του Θεοδόρου άνοιξε τον χώρο των τερμάτων σήμερα. Το πέναλτι του Ποτέ στο 66. Το γκολ του Ρομπέρτο Γκαρσία στο 73, δευτερόλεπτα μετά την είσοδο του Ισπανού στο παιχνίδι. Εδώ η μπαλιά, ο Σκέμπρι και ο Γκαρσία για τον γκολ της ανατροπής στο 2-1. Βλέπετε πως πανηγυρίζουν στον πάγκο της Ομόνιας. Και θα έρθει και ένα τρίτο γκολ αργότερα από τον Φοφανά. Όχι εδώ. Ναι, εδώ είναι η φάση.
με το γκολ του Γκαουσού Φοφανά στο 89. Αυτά όσον αφορά τα τέρματα που είχαμε σήμερα. Είναι έτοιμος ο Άρης Κυριάκου για ρεπορτάζ στον αγωνιστικό χώρο. Πάμε εκεί. Ναι, στα αποδυτήρια μάλλον. Γιώργο Οικονομίδη από την μεριά των νικητών Άλκη. Γιώργο, μεγάλη νίκη για να αναλογιστεί κανείς πως δεχθήκατε πολύ γρήγορο γκολ. Και δεδομένων των καιρικών συνθήκων, πολύ αέρα που δυσκόλεψε πολύ τις προσπάθειές σας. Σίγουρα, κάθε παιχνίδι είναι σημαντικό. Να παίρνουμε τους τρεις βαθμούς με οποιαδήποτε αντίπαλο. Η ΑΕΑΝΑΠΑ είναι μια καλή ομάδα. Προηγήθηκε στο σκορ. Αλλά νομίζω δείξαμε χαρακτήρα, δείξαμε ότι είμαστε μια μεγάλη ομάδα και καταφέραμε να ανατρέψουμε το παιχνίδι. Όταν κερδίζεις, συνήθως όλοι δέχεστε συγχαρητήρια. Τα τελευταία παιχνίδια όμως ο Γιώργος Οικονομίδης, και μιλώ ατομικά, δέχτηκε πολλά κολακευτικά σχόλια από πολύ κόσμο και από πολλά μέσα ενημέρωσης. Πώς βλέπεις τη δική σου παρουσία στην Ομόνοια και αν μπορείς να καθιερωθείς τον χώρο του κέντρου σε αυτή την ομάδα? Εντάξει, κάθε μέρα προσπαθώ να δίνω τον καλύτερο με αυτό, κάθε παιχνίδι, κάθε προπόνηση, να γίνομαι καλύτερος. Από εκεί και πέρα σημασία έχει να νικάει η ομάδα. Όντως έχουμε μια πολύ καλή πορεία τα τελευταία παιχνίδια, πρέπει να συνεχίσουμε. Τώρα όσο για να καθιερωθώ, είναι ένας στόχος μου, ελπίζω να τα καταφέρω, αλλά όπως είπα και πριν, πρώτος να νικάει η ομάδα, να πετύχουμε τους στόχους μας. Πλέον είσαστε τρίτοι μόνοι σας, ακολουθούν μαζικά ντέρμπι. Πώς περιμένεις αυτά τα παιχνίδια και αν η Ομόνοια είναι τόσο δυνατή για να αντεπεξέλθει σε αυτά τα ντέρμπι και να πάρει τις νίκες για να φτάσει ακόμα πιο ψηλά? Νομίζω δείξαμε πόσο δυνατή ομάδα είμαστε. Ακολουθούμε μια ανωδική πορεία. Απέναντι σε οποιαδήποτε ομάδα δείξα ότι μπορούμε να δείξουμε πολύ καλό ποδόσφαιρο. Από εκεί και πέρα, από την αρχή της σεζόν είπαμε παιχνίδι με παιχνίδι και έτσι το βλέπουμε κάθε εβδομάδα διαφορετικά. Νομίζω μπορούμε να χτυπήσουμε, αλλά έχουμε το παιχνίδι της Τετάρτης με την Καλλιέργεια στο κύπελλο. Αυτό έχουμε στο μυαλό μας τώρα και μετά θα δούμε τον Απόλλο. Καλή συνέχεια, καλή τύχη. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτά από τον Γιώργο Οικονομίδη. Ωραία. Έχουμε κάποιο άλλο ρεπορτάζ έτοιμο από πλευράς Αγίας Λάμπας. Δεν ξέρω αν θέλουν να μας μιλήσουν, να μας κάνουν ακόμα ένα γρήγορο ρεπορτάζ για ανθρώπους της Ομόνοιας που είναι δίπλα μας πριν πάνε πάνω στον χώρο της συνέντευξης τύπου. Ναι, είναι δίπλα μας ο Χριστόδωρος ο Χριστοδούλου, υπεύθυνος επικοινωνίας των Πράσινων. Μία νίκη που ήρθε πολύ δύσκολα σήμερα. Αναλογιστικά, αν είναι πως είπα και στον Γιώργο τον Οικονομίδη, ήταν πολύ δύσκολες οι καιρικές συνθήκες. Δύσκολη αλλά δικαίη. Αν είχε μια ομάδα που δικαιούταν τους τρεις πόντους, ήταν Ομόνοια. Μην ξεχνούμε ότι στο πρώτο ημίχρονο μπορεί να τελειώσει στο 0 για μας, αλλά είχαμε τουλάχιστον 3 με 4 καθαρότατες ευκαιρίες. Ευτυχώς τα παιδιά έδειξαν υπομονή στο παιχνίδι τους. Μπήκαμε δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο και πετύχαμε αυτά που δεν πετύχαμε στο πρώτο ημίχρονο. Ναι, κόντρα στην ροή του αγώνα. Ήρθε τον γκολ για την Αγία Νάπα πολύ γρήγορα. Η Ομόνοια πίεσε, όμως αναλογικά στο πρώτο ημίχρονο νομίζω πως είχε πολύ νευρικότητα και δεν ήρθε κάποιον γκολ στο πρώτο μέρος. Είχατε ατυχίες, ήρθαν τα γκολ στο δεύτερο και τώρα προχωράτε. Πολλά ντέρμπι στην συνέχεια. Η Ομόνοια πρέπει να κληθεί, να δείξει χαρακτήρα για να πάρει τους βαθμούς που θέλει και να φτάσει ακόμα πιο ψηλά. Εντάξει, εμείς κρατάμε τα θετικά γιατί παρά το γεγονός ακριβώς ότι δεν έρχονταν τα γκολ σε ξεκάθαρες φάσεις, όπως είπα και προηγουμένως, οι ποδοσφαιριστές δείξαν υπομονή και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Από εκεί και πέρα, πριν το παιχνίδι με τον Απολλώνα, έχουμε παιχνίδι κυπέλλου. Που για μας μπορεί να είναι μια ομάδα δεύτερης κατηγορίας, αλλά δεν πάβει να είναι πρέπει να το δούμε σοβαρά γιατί δεν υπάρχουν εύκολοι αντίπαλοι. Και καλό τον κόσμο να είναι από την Τετάρτη στο γήπεδο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι δίπλα στην ομάδα. Και μετά θα δούμε και τον Απόλλωνα. Ξεκινούμε μια σειρά από τον ντέρμπι. Πιστεύουμε στην ομάδα μας. Είναι δυνατή η ομάδα μας. Και σεμνά, ταπεινά και με υπομονή προχωράμε. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Και καλά. Λοιπόν, αυτά και από το μέρος της διοίκησης. Έχουμε από πλευράς Αγίας Νάπας κάποια ρεπορτάζ ή να δώσω πάσα για διευκρίνηση και να επιστρέψουμε? Ναι, ναι, είναι και εδώ ο Παντελής Νούρου. Ωραία, να τον ακούσουμε. Λοιπόν, Παντελή, δεν καταφέρει η Αγία Νάπα να πάρει κάτι από το παιχνίδι. Αν και προηγηθήκατε και πάλι νωρίς στο σκορ, δεν αντέξατε στην πίεση του δευτερού ημιχρόνου. Πώς είδατε εσείς το παιχνίδι? Ναι, το πρώτο ημίχρονο ευτυχήσαμε να τελειώσει 1-0 υπέρ μας. Είχαμε και δώσει τύχη, μπορώ να πω. Το δεύτερο ημίχρονο, εντάξει, έβαλε πίεση η Ομόνοια, αλλά μέχρι τη στιγμή της σοβάρισης δεν έκανε ούτε μια καθαρή ευκαιρία. Ούτε σούτ δεν έκανε, νομίζω. Ήταν μια τύχη στιγμή του πέναλτι, μια καθαρά τύχη στιγμή. Αλλάζει πορεία σε ποδοσφαιριστής Ομόνοιας, χτυπά στο χέρι του αμυντικού μας και είναι πέναλτι.
τραυματίστηκε και ο Μέρτεχας, αλλάξαν κάπως οι ισορροπίες εκεί της ομάδας, καθώς έχουμε και άλλους τραυματισμούς και είναι και μικρό το ρόστερ μας και κάπου εκεί γύρισε το σκορ. Αλλά μέχρι τη στιγμή το κομβικό σημείο ήταν το πέναρτι, γιατί μέχρι στιγμής η Ομόνοια εκεί είχε μια μονοπλευρή ανάπτυξη από τα αριστερά σέντρες, εμάς μας βόλευε αυτό το παιχνίδι. Έγινε το πέναρτι, αλλάξαν οι ισορροπίες του παιχνιδιού και δικαίως χάσαμε. Ήταν και ψυχολογική φάση που ισοφαριστήκατε και αμέσως δεχτήκατε εύκολα τα επόμενα γκολ. Ναι, μπορώ να πω ότι ήταν ψυχολογική, καθώς εκείνο το σημείο δεν κινδυνεύσαμε καθόλου σε σύγκριση με το πρώτο ημίχρονο. Εντάξει, νομίζω ότι ήταν μια φιλότιμη προσπάθεια και εμείς πρέπει να αφήσουμε αυτό το παιχνίδι πίσω και γιατί ακολουθούν άλλα δύσκολα παιχνίδια στη συνέχεια. Άλλα τρία παιχνίδια μέχρι το τέλος. Μπορεί τελικώς η Αγία Νάπα να αποφύγει την διαβάθμιση? Πολλοί την θέτουν ως το φαβορί καθόδου στην δεύτερη κατηγορία. Πώς βλέπετε εσείς τη συνέχεια? Εντάξει, οι ομάδες οι οποίες είναι από πάνω μας δεν είναι μακριά. Δύο βαθμούς η Δόξα, τρεις ο Θέλος. Έχουμε και τον Θέλος στην έδρα μας πριν το τέλος της κανονικής διάρκειας του πρωταθλήματος. Υπάρχουν και ακόμα παιχνίδια στα play-offs. Υπάρχει πολύ δρόμος ακόμα. Σαφώς και μπορούμε να παραμείνουμε στην κατηγορία. Νομίζω ότι δείξαμε ότι η ομάδα αυτή έχει μέταλλο και έχουμε μια καλή ομάδα. Αλλά πρέπει στα δύσκολα να ψηλώσουμε το κεφάλι ψηλά και να παλέψουμε τα παιχνίδια και να κερδίσουμε τους αντιπάλους οι οποίοι είναι στα μέτρα μας. Ευχαριστώ, Βαλτίχη. Ευχαριστώ. Είναι γεγονός, Άρη, ότι όντως η Αγία Νάπα έχει δείξει ότι μπορεί να καταφέρει πολλά πράγματα όσον αφορά την παραμονή της στην κάτω ζώνη, την παραμονή στην κατηγορία και τη μάχη που θα δώσει εκεί. Και νομίζω αυτό που είπε ο Παντελής Νουρού όσον αφορά τα play-off, εκεί θα κριθούν τα πάντα, γιατί φαίνεται ότι οι ισορροπίες είναι λεπτές και το αντικατοπτρίζει αυτό και ο βαθμολογικός πίνακας. Και το καλό για την Αγία Νάπα είναι πως αγωνίζεται σε όλα τα παιχνίδια, μάχεται σε όλα τα παιχνίδια, ναι. Μέχρι τέλους. Και αυτό πιστώνεται στους ανθρώπους της Αγίας Νάπας που παλεύουν καθημερινά για να έχουν αυτή την ομάδα. Ωραία, Άρη, σε ευχαριστώ. Πάμε λοιπόν τώρα στα στατιστικά μας. 1-3 τελικό αποτέλεσμα, 2-1 οι τελικές εύστοχες για την Αγία Νάπα, προσπάθειες 15-11 για την Ομόνοια, 5-0 τα offside, foul, αποκρούσεις 5-0 από τον Ανδρέα Κίτο, ο οποίος είχε πολλές αποκρούσεις στο ενεργητικό του, τα corner 1-9. Από δύο κίτρινες κάρτες, η κατοχή στο 34-66, πάσα για διαφημίσεις και σε λίγο θα έχουμε και τη δημοσιογραφική διάσκεψη.